Σήμερα θα προσπαθήσουμε, ή δυνατό και εφικτό, να απαντήσουμε τα πολλά γιατί του καρκίνου και τα πώς του καρκίνου. Γιατί να φοβάστε λοιπόν έναν ηττημένο εχθρό, είναι το θέμα σήμερα. Και εδώ απλώς βλέπετε ένα καρκινικό κύτταρο, ένα μεταστατικό καρκινικό κύτταρο, και αυτά που βλέπετε εδώ, κρατήστε την εικόνα, είναι ταφ κυτοτοξικά λεμφοκύτταρα. Είναι ο στρατός σας, είναι η καταδρομή σας εδώ, οι οποίοι έχουν κυκλώσει το καρκινικό κύτταρο, και μαντέψτε τι πρόκειται να του κάνουν. Να του αλλάξουν τον αδόξαστο. Αν και εφόσον υπάρχουν κάποιες νομοτέλειες. Πιστεύω τα κινητά σας να έχουν κλείσει. Εκτός από έναν συνάδελφο που ήρθαν από τη Λάρισα, έχουν έρθει αρκετοί από τη Λάρισα, έτσι, και είμαι ευγνώμων εδώ. Εκτός από συνάδελφο εδώ, το γυναικολόγο, υπάρχει κάποιος άλλος γιατρός εδώ? Μην τρέπεστε. Φοβάστε να σηκώσετε το χέρι, γιατί θα πάνε τα πρόβατα πίσω που είναι εσείς, γιατί δεν μας τα λέτε. Λοιπόν, ωραία. Εκτός λοιπόν από τον συνάδελφο που μπορεί να κρατάει το τηλέφωνο ανοιχτό σε περίπτωση εκτάκτου ανάγκης, όλοι οι άλλοι τα κλείσετε. Και φυσικά αυτά τα οποία, και όπως εχθές σας μετέφερα, γιατί η επιστήμη χωρίς αποδείξεις είναι τσαρλατανισμός, είναι ημιμάθεια και είναι επικίνδυνο, δεν είναι από το μυαλό μου, ούτε η γκλάβα μου τα κατεβάζει, ούτε έτσι σκέφτομαι ή νιώθω ή μου αρέσει να τα λέω. Είναι εντελεχής έρευνα, έγκριτη ιατρική μελέτη, η οποία είναι από καταξιωμένους επιστήμονες στο χώρο τον οποίον ειδικεύονται. Θα πω πάλι ευθύς εξ αρχής, για να μην παρεξηγηθώ, ότι δεν είμαι ποτέ ενάντια σε μια εφαρμοσμένη αναγκαία ιατρική αγωγή. Ωραία? Αλλά όπως σας εξήγησα χθες, καμία ιατρική αγωγή δεν μπορεί να θεραπεύσει την αιτία του προβλήματος, γιατί η ιατρική αγωγή σκοπεύει στην απομάκρυνση των συμπτωμάτων και όχι της γενεσιουργός αιτίας ή των αιτιών που δημιουργούν την ασθένεια. Και αυτό το αναγνωρίζουν τουλάχιστον αυτό που λέμε evidence-based medicine, έτσι, διαποδείξεων εφαρμοσμένη ιατρική, η κλασική ιατρική, και παραδέχεται ότι κάνουν μια συμπτωματική αγωγή. Εδώ βλέπετε κάποια εγχειρίδια, βλέπετε το εγχειρίδιο του καρκίνου, δημοσιευμένο και editor-in-chief είναι το Nature. Όσοι έχετε ασχοληθεί με την επιστήμη, είναι από τα πιο έγκριτα επιστημονικά περιοδικά, κατανοώντας τον καρκίνο postgraduate medical science. Εδώ είναι για τους όχι φοιτητές της ιατρικής, για τους postdoc, για τους διδακτορικούς ή μετά το διδακτορικό τους ιατρούς που θέλουν να κάνουν περαιτέρω κατάρτιση, κατανοώντας τον καρκίνο. From basic science to clinical practice, από τη βασική επιστήμη στην κλινική πρακτική. Επίσης αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, τα οποία είναι αντλημένα, να το πω έτσι, ο μεγάλος όγκος της παρουσίασης που θα δείτε. Δέστε τι είναι, αυτό το βιβλίο είναι 756 σελίδες, είναι μικρά βιβλία, έχει και μεγαλύτερα. Έτσι, τα βιβλία της ιατρικής είναι μεγάλα, μπορείς να σκοτώσεις άνθρωπο με το κοπανί στο κεφάλι. Είναι από το World Cancer Research Fund, έτσι, από το Παγκόσμιο Ερευνητικό Ίδρυμα Καρκίνου και από το Αμερικάνικο Ίδρυμα για Έρευνα στον Καρκίνο. Είναι η ελίτ της ογκολογίας, αν μπορώ να το πω. Και βλέπετε, μιλάει για διατροφή, για φυσική δραστηριότητα και την πρόληψη του καρκίνου. Είναι 5.000 PhD. Είναι 5.000 διδακτορικές διατριβές παγκοσμίως που αναφέρονται μόνο σε αυτό που βλέπετε εδώ. Στο θέμα της διατροφής, της φυσικής δραστηριότητας και της πρόληψης του καρκίνου. Και θα δείτε σε λίγο, καθώς εκτελήσουμε το μύτο της Αριάνδης, θα δείτε τι και πώς συμβάλλει στο να έχουμε έναν καρκίνο. Πάμε λοιπόν. Ο καρκίνος είναι μία από τις πιο... Κάποια είναι στα αγγλικά, τα μεταφράζω σωστά, άμα τα μεταφράζω διορθώστε με. Έχουμε κανέναν καθηγήτρια αγγλικών εδώ, αγγλικής φιλολογίας, γερμανικής, ποντιακής. Σήμερα είναι και για τη γενοκτονία των ποντίων, έτσι. Οι άλλοι από εκεί δεν το παραδέχονται, δεν έγινε ποτέ, λέει, ούτε για τους Αρμένιους ούτε για τους Πόντιους η γενοκτονία. Αλλά η μεγαλύτερη γενοκτονία των ποντίων, του ανθρώπινου πληθυσμού, γίνεται με αυτά τα οποία σας έδειξα εχθές και σήμερα και αύριο. Αυτή είναι η μεγαλύτερη γενοκτονία και πιστέψτε με, είτε είσαι πόντιος. Εκτός και άμα είσαι πόντιος όπως εγώ και έχεις κάνει θεραπεία. Είτε είσαι βλάχος, είτε είσαι ντόπιος, είτε είσαι Τούρκος, θα σε χτυπήσει το ίδιο η αρρώστια αν δεν κάνεις βασικά πράγματα για τη ζωή σου. Είναι μία από τις πιο βασικές ασθένειες στις ανεπτυγμένες κοινωνίες. 1 στους 4 θανάτους συνολικά στον κόσμο έχει να κάνει με τον καρκίνο. 1 στους 17 θανάτους έχει να κάνει με τον καρκίνο του πνεύμονα. Και ο καρκίνος του πνεύμονα είναι η πιο συνήθις μορφή καρκίνου στους άντρες. Και ο καρκίνος του μαστού η πιο συνήθις, προσέξτε, μορφή κακοήθειας, νεοπλασίας στις γυναίκες.
Και υπάρχουν πάνω από 100 διαφορετικά είδη καρκίνου σήμερα γνωστά και εμπεριστατωμένα στην κλινική ογκολογία. Αυτό που βλέπετε είναι το σπίτι σας που θα πάτε να κατοικήσετε, όλοι μας, έτσι, κάποια στιγμή. Δέστε το, κρατήστε το, γιατί εκεί θα πάτε όλοι και θα πάμε όλοι. Δεν τη γλιτώνει κανείς, εκτός κι αν έρθει ο Κύριος και κάποια να τους αρπάξει, όπως λένε, και φύγουνε πριν γίνεται κι αλλιώς, 2 μέτρα κάτω από τη γη. Υπάρχουν αρκετά γραφεία τελετών και στην Κατερίνη, διαλέξτε όποιο θέλετε. Λοιπόν, στο εξωτερικό είναι και λίγο ανόητοι οι Αμερικανοί, ειδικά προετοιμάζουν από πριν το θάνατό τους, έχουν πάρει και το φέρετρό τους, τα έχουν πάρει όλα και τώρα πρέπει να πω και κάτι, το οποίο έτσι να γελάσουμε. Είχα ένα μεταπτυχιακό φοιτητή στην Κύπρο, ο οποίος είναι λίγο μαρδαφλούμπας. Μαρδαφλούμπας είναι η δική μου λέξη, όχι όπως ο Μπαμπινιώτης, βγάζω και εγώ δικές μου. Όταν θέλω να βρίσω δεν λέω άσχημες λέξεις, λέω μαρδαφλούμπας, ματζαφλάρας, λέω πολλά τέτοια. Το τι σημαίνει θα το καταλάβετε. Ο οποίος είναι έτσι ένα πειραχτήρι γενικά, ο Γιαννάκης, και έχει μια εταιρεία, είναι λίγο έτσι φτωχός ας πούμε, φέρνει τα μπέρμπερε και όλα αυτά εισαγωγή, με μια 600 έτσι καλή, δεν την έχει με δάνειο, την έχει πάρει ντούκου, καλά κάνει γιατί όχι. Αλλά είναι λίγο περίεργος και πήγε σε έναν πελάτη ο οποίος είχε γραφείο τελετών και το είχε παραγγείλει μερικά μπέρμπερε, έτσι μερικά γκούτσι, μερικά πόλο, κάτι τέτοια. Γεια σας. Και μπαίνει μέσα στο γραφείο τελετών και πολλά, όπως εκεί, γιατί έχει τα δείγματα, ξέρετε, τι θα αγοράσεις ρε παιδί μου, τι θέλετε για το αγαπημένο σας πρόσωπο. Είχε τέτοια και είχε ένα φέρετρο το οποίο το είχε έτσι και ανοιχτό. Φωνάζει Δημήτρη, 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 κάπου ήταν ο Δημήτρης και όπως ήταν έτσι μου λέει, με φωνάζει δάσκαλο, δάσκαλο μου λέει, μια που το βλέπω το φέρετρο λέει, εδώ θα καταλήξω, δεν μπαίνω μέσα να δω αν με χωράει. Μπαίνει λοιπόν όρθιος μέσα στο φέρετρο και κάθεται σε αυτή τη στάση έτσι. Και κλείνω τα μάτια λέει και σκέφτομαι πώς θα είναι αν θα πεθάνω. Και κάθεται έτσι. Να κάτσω λίγο εδώ να φαίνεται έτσι. Εκείνη τη στιγμή έρχεται ο Δημήτρης, να ξέρω είναι ακίνητος και όπως μπαίνει μέσα στο μαγαζί, συνήθως αυτοί που ασχολούνται με τους νεκρούς, δεν κουνιέται κανείς μέσα στα φέρετρα. Και την ώρα που είναι έτσι αυτός ανοίγει τα μάτια, ο άλλος είναι μπροστά του και του λέει «Γεια σου ρε Δημήτρη». Ουά! Πετάχτηκε ο άλλος έξω. Τον κυνηγούσε μέσα στη Λευκοσία, τον πανικό, τα πόδια πήγα στο σβέρκο. Όταν του είπε ρε ο Γιαννάκης είμαι, το κέρατό σου ρε άχρηστε, λέει μου πήγε στη χολή στον πάτο να μου. Γιατί συνήθως δεν έχεις δει άνθρωπο να βγαίνει από το φέρετρο. Όλοι μπαίνουνε, καταλάβατε. Δέστε. Εν τω μεταξύ να πω και κάτι τώρα, πώς θα ξεκινούμε, επειδή το θέμα θα είναι λίγο πικρόχολο, θέλω να σας γλυκάνω λίγο. Θέλω έναν εθελοντή, μια εθελόντρια να κάνει λίγο ένα βρώμικο έργο. Ποιος? Το κάνετε εσείς. Μπράβο. Λοιπόν. Μοιράστε τους λοιπόν ένα-ένα. Αυτό που θα πάρετε είναι από την Κύπρο, δεν είναι κομμουνιστικό, δεν μου το έδωσε παπαρίγα. Είναι ωραίες καραμέλες από χαρούπι. Χωρίς ζάχαρη. Οπότε μοιράστε τους, γλυκάνετε καθώς εγώ θα μιλάω, γιατί θα πικραθούν. Τζάπα είναι έτσι, δεν μου το έδωσε ούτε κανένα πολιτικός φορέας, τίποτα. Λοιπόν, τα έφερα από την Κύπρο έξτρα για σας, το είχα σκεφτεί, λέω θα πικραθούν πολύ για τον καρκίνο. Μοιράστε, μη ζητήσει κανείς 2. Αν φτάσουν καλώς, αν δεν φτάσουν οι υπόλοιποι. Αύριο πρέπει να πάω Κύπρο. Γιατί χθες σας ανέφερα για τις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί μελετούμε και γιατί παίρνουμε πολλά παραδείγματα από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η βασική αιτία είναι, όπως σας είπατε χθες, έχουν έγκριτη έρευνα και γιατί δυστυχώς ο αμερικάνικος τρόπος ζωής επιδρά και επενεργεί επάνω σε όλη την οικουμένη. Η Αμερική φταρνίζεται και εμείς παθαίνουμε πνευμονία. Κάπως έτσι είναι. Και δυστυχώς στις Ηνωμένες Πολιτείες και ο αμερικάνικος τρόπος ζωής έχουν διεισδύσει και έχουν κατακερματίσει τον δικό μας πολιτισμό. Πηγαίνετε στις καφετέριες, πηγαίνετε στα φαγάδικα, πηγαίνετε και δέστε τι μουσική ακούνε, πώς δίνονται και θα καταλάβετε ότι έχουν κυριαρχήσει. Οπότε το να πολεμήσεις που ακούω πολλούς με όπλα και με βία, θα σας πω και κάτι πολύ σημαντικό κατ' εμέ, που είναι αρχή δική μου. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ισχυρότερο, φίλοι μου, τίποτα πιο ισχυρότερο, ακόμα και από τον πιο δυνατό στρατό του κόσμου, παρά όταν μια ιδέα έχει φτάσει να γίνει πραγματικότητα. Όταν μια ιδέα έχει φτάσει να γίνει εφαρμοσμένη πραγματικότητα, μπορεί να νικήσει και το μεγαλύτερο στρατό. Οπότε, με τα όπλα τα οποία πρέπει να έχετε, είναι οι αξίες και οι ιδέες που έχετε στη ζωή και σας σηματοδοτούν. Αυτό θα σας κάνει και διαφορετικούς, και ανώτερους και καλύτερους. Ένας στους 2 άντρες, εδώ ανάμεσα, εδώ, κάποια στιγμή θα αποκτήσει καρκίνο, 1 στις 3 γυναίκες το ίδιο.
Όσοι είδα τη συνέντευξη με τον δημοσιογράφο στο 2 Channel, ήμασταν οι δυο μας και του λέω: 1 στους 2 άντρες, δηλαδή εσύ θα αποκτήσεις καρκίνο. Με κοίταξε ο δημοσιογράφος ο Κακομοίρης έτσι, τώρα τι να πω, τι να πεις, λέω. Λοιπόν, 1 στους 4 θανάτους στις ΗΠΑ είναι από τον καρκίνο και όπως βλέπετε εδώ πέρα, κάθε είδος καρκίνου, έτσι, και μιλάμε, οι στατιστικές είναι από το 2000 και μετά, 1 στους 2 άντρες θα την πατήσει μετά τα 55. Και είναι ζωφερή πραγματικότητα αν ξέρετε ότι 1 στους 2 άντρες και 1 στις 3 γυναίκες εδώ μέσα θα έχει κάποια μορφή καρκίνου. Λόγοι για να φοβάστε, συμπτώματα που πολλές φορές δεν υπάρχουν, αλλά κάποια από τα συμπτώματα είναι, παραδείγματος χάρη, όταν χάνετε βάρος, έχετε απώλεια βάρος. Αυτό δεν σημαίνει να πλακωθείτε στη δίαιτα, ούτε πλακώνεστε στη γυμναστική. Ωραία, στη μονοφαγία. Εάν τρώτε κανονικά και χάνετε βάρος χωρίς προφανή λόγο, είναι ένα σύμπτωμα ότι μπορεί κάποιος καρκίνος να τρέχει μέσα. Όταν χάνετε μυϊκή μάζα χωρίς λόγο, είναι ένα σύμπτωμα για την κακοήθεια. Αλλαγή στο φυσικό παρουσιαστικό, στο εξωτερικό παρουσιαστικό του ανθρώπου, απώλεια μαλλιών. Τώρα κοιτάξτε, με αυτά που ακούμε, το ότι μας έχουν μείνει και μαλλιά στο κεφάλι, και όπως έλεγε ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου, παιδί μου, οι γυναίκες ανάγκη δεν έχουν. Εμείς μένουμε καραφλοί. Δεν έχουν ανάγκη αυτές. 7 ψυχές είναι. Απλώς κλαίνε πολύ πάνω από τον τάφο μετά. Σοβαρά επεισόδια πόνου, πόνος ο οποίος δεν έχει προσδιοριστεί, μείωση της νοητικής ικανότητας και λειτουργικότητας του ανθρώπου, απώλεια μνήμης, είναι πάλι ένα σημάδι ότι μπορεί να τρέχει μια νεοπλασία, αλλαγή στην προσωπικότητα και μερικές φορές το τελείριο που μπορεί να φτάνει κάποιος, έτσι, το οποίο χάνεται έτσι, από νευρολογικής άποψης και έχει αρκετά θέματα. Συνήθως η ιατρική έχει 3 μεθόδους στην οποία επεμβαίνει, είναι χειρουργική επέμβαση, ακτινοβόληση και χημειοθεραπεία. Όπου και να πάτε σε όλο τον κόσμο αυτό θα πάρετε, είτε μείνετε εδώ είτε πάτε στις ΗΠΑ, όπου και να είστε. Αλλά οι 2 προσεγγίσεις που έχουμε για τον καρκίνο και τις επιπλοκές του είναι το να γνωρίζει κανείς και να δρά πάνω στα 7 βασικά σημάδια, αν μπορώ να το πω έτσι, των νεοπλασιών, να κάνει κάποιες διαγνωστικές εξετάσεις, αλλά οι διαγνωστικές εξετάσεις από μόνες τους δεν θα λύσουν τα προβλήματα. Σοβαρά σημεία είναι όταν υπάρχουν αλλαγές στις κενώσεις και στην ούρηση, δηλαδή διάρρεια, δυσκυλιότητα, αιματοχεσία ή όχι. Ουρώ πολύ, ουρώ λίγο, έχω πρόβλημα με την ούρηση. Μπορεί να είναι σημάδια αυτά. Όταν υπάρχει μια πληγή στο σώμα σας που δεν θεραπεύεται, δεν κλείνει τόσο εύκολα, αργεί να κλείσει, όταν υπάρχει ασυνήθιστη αιμορραγία ή έκρηση υγρών από το σώμα χωρίς προφανή λόγο, όταν έχετε κάποιο όγκο ή κάποιο ζύδιο που ξαφνικά, ειδικά στο μαστό, γι' αυτό λέγεται την ψηλάφιση, μεγαλώνει και αλλάζει η διάμετρος, η στολή και η επιφάνεια που μπορεί να υπάρχει, όταν υπάρχει δυσπεψία ή δυσκολία, δυσκαταποσία, δυσκολία στην κατάποση κάτω, μπορεί να είναι τέτοιο σημάδι, αλλαγή σε μια ελιά ή σε έναν σπήλο που έχετε πάνω στο σώμα σας, ένας επίμονος βραχνάς, ένας βήχας, ο οποίος δεν απομακρύνεται. Τώρα άμα καπνίσετε κάνα μπαφαμπούφα και βήξετε, αρκετό είναι φυσιολογικό. Το θέμα είναι και το ερώτημα, εάν γνωρίζουμε και ακολουθούμε αυτά τα σημάδια και κάνουμε τις εξετάσεις, αυτό είναι πρόληψη? Φυσικά και όχι, γιατί οι περισσότεροι θάνατοι από τον καρκίνο μπορούν να προληφθούν πριν ακόμα ο καρκίνος κλινικά εφαρμοστεί και τον δείτε διαγνωστικά πάνω στο σώμα σας. Ωραία. Και ο καθένας σίγουρα τον αναγνωρίζει και να αποφεύγει κάποιος καρκινογόνα. Και απλώς ευθύς εξ αρχής να σας πω το εξής. Καμιά διαγνωστική μέθοδος που σήμερα υπάρχει στην ιατρική ογκολογία δεν μπορεί να διαγνώσει τον καρκίνο στα πρώιμα στάδια του. Καμία. Αν σας πούν λοιπόν οι γιατροί σας ότι επειδή θα κάνετε έτσι, αξονική τομογραφία, μαγνητική τομογραφία, μονήρη εκπομπή μαγνητικού συντονισμού, το fMRI, είτε μπορεί να κάνει τομογραφία αποζητρονίων, τεστ PAP, με καρκινικούς δείχτες και με αυτό θα δει τον καρκίνο, είναι λάθος. Και μαστογραφία. Εν τω μεταξύ να σας πω ότι η μαστογραφία δεν δείχνει τον καρκίνο. Το πρωτόκολλο για τη μαστογραφία λέει ότι η μαστογραφία δεν μπορεί να κάνει διάγνωση καρκίνου, κάτι άλλο κάνει. Αλλά όχι διάγνωση καρκίνου. Αυτό είναι στο πρωτόκολλο της γυναικολογίας, έτσι, σε σχέση με τη μαστογραφία. Αλλά κάθε μορφή καρκίνου μέχρι που να φτάσει να την διαγνώσει και ο γιατρός, δηλαδή, να βρω έναν καρκινοπαθή. Ποιος θέλει να γίνει καρκινοπαθής? Γιάννης. Να βρω ένα θύμα. Κοιτάτε έτσι. Εσάς. Μη φοβάστε, το όνομά σας?
Μάρια. Ξέρεις τι σημαίνει το όνομά σου. Το Μίριαμ. Πίκρα. Ναι, πικρίες. Έρχεσαι Μαρία σε μένα, είμαι ο γυναικολόγος, ο συνάδελφος είναι και ο γυναικολόγος, αλλά πες ότι είμαι γυναικολόγος. Κάνουμε όλες τις εξετάσεις που μπορούμε να κάνουμε. Έτσι, από την ψηλάφιση, από το τεστ PAP, καρκινικούς δείχτες, έτσι, και. Έχω και τομογράφο ποσιτρονίων, πληρώνεις και 4.000 ευρώ. Σου κάνω και μια τομογραφία ποσιτρονίων και σου λέω σήμερα, 19 Μαΐου 2012, είσαι καλά Μαρία, πήγαινε σπίτι, κανένα πρόβλημα. Του χρόνου τέτοιο καιρό, ακριβώς τον ίδιο χρόνο, σε 365 μέρες, κάνουμε ακριβώς ίδιες εξετάσεις και σου βρίσκω έναν όγκο τόσο, στο μέγεθος φουντουκιού, στο μαστό. Ο όγκος δεν έχει δημιουργηθεί στον ένα χρόνο. Ο όγκος είναι τουλάχιστον 10 χρόνια εκεί. Στον ένα χρόνο μπόρεσε το μηχάνημα να τον εντοπίσει. Κατανοητό? Άρα, πρόληψη δεν σημαίνει διάγνωση. Καμιά μορφή νεοπλασίας δεν μπορεί να ανιχνεύσει τον καρκίνο πριν να φτάσει ο καρκίνος να είναι 10 στην 9η καρκινικά κύτταρα. 10 στην 9η σημαίνει 1 δισεκατομμύριο καρκινικά κύτταρα. Είναι κλινικά, και μπορώ να σου δείξω, μη ανιχνεύσιμος. Με άλλα λόγια, μπορείτε να ξεσκονιστείτε και να δώσετε ό,τι θέλετε, να πάτε όπου να είναι, δεν μπορεί να το διαγνώσει. Και σήμερα γνωρίζουμε στην ογκολογία, δεν θέλω να σας κουράσω πολύ με τη μοριακή βιολογία της ογκολογίας, ωραία, ότι μιλάμε για λεγόμενα cancer rogue stem cells, για κακοήθη αρχαίγωνα εμβριονικά καρκινικά στελεχοκύτταρα. Δηλαδή, ένα καρκινικό κύτταρο, στελεχοκύτταρο, σας είπα χθες, είναι όπως τα βλαστοκύτταρα, είναι τα κύτταρα που μπορούν να γίνουν οτιδήποτε στο σώμα σας. Ένα τέτοιο καρκινικό κύτταρο να ζήσει, μπορεί να δημιουργήσει ολόκληρη αποικία κάπου αλλού σε ένα μικρό χρονικό διάστημα. Εν τω μεταξύ θα πρέπει να ξέρετε κάτι πολύ σημαντικό, γιατί το χειρουργείο ή η χημειοθεραπεία δεν θεραπεύει. Τα κύτταρά σας αυτή τη στιγμή στο σώμα βλέπετε έχετε δέρμα εδώ, ωραία. Γιατί είναι δέρμα και είναι σώμα έτσι? Γιατί υπάρχουν κύτταρα που κολλάνε το ένα με το άλλο. Φανταστείτε τα κύτταρά σας είναι κολλημένα όπως είναι οι θέσεις εδώ, ωραία. Εντάξει. Και έτσι έχουμε σώμα, έχουμε ιστό, έχουμε τα όργανα σε όλο το σώμα μας. Κατανοητό? Τώρα τι γίνεται? Ξαφνικά αυτό το κύτταρο είναι αναρχοαυτόνομο. Είναι δε τροτσκιστές. Είναι κουκουέ μουλού κουκουέ. Είναι τα πάντα. Και είναι κομμουνιστοσημωρίτης. Ποτάσω τον κομμουνισμό και τις παραφιάδες αυτού. Θυμάστε το δύο να τις υπογράφαν τότε. Λοιπόν, και θέλω να σας πω και κάτι, ότι ο καρκίνος δεν είναι εχθρός σας. Δεν είναι κάτι που μπήκε έξω από το σώμα σας και σας δημιούργησε πρόβλημα. Ο καρκίνος είναι τα ίδια σας τα κύτταρα, τα οποία έχουν τρελαθεί. Έχουν άναρχη κυταρική διαίρεση. Ωραία? Αν λοιπόν στον εαυτό σας του φέρεστε σαν τον εχθρό σας, μαντέψτε, η δράση τι φέρνει? Αντίδραση, σωστά? Όταν λοιπόν πολεμάς το κακό με το κακό, μάντεψε το κακό τι θα κάνει? Θα γίνει ακόμα πιο... Άμα ανοίξετε ένα βιβλίο σοφίας, που το συγκεκριμένο που θα σας πω το έγραψε κάποιος που πέρασε και από εδώ, στην Ελλάδα, πριν 2.000 χρόνια, είπε μην πολεμάτε το κακό με το κακό, αλλά νικήστε το κάνοντας κάτι καλύτερο. Αυτό το κύτταρο λοιπόν αποφάσισε να γίνει αναρχοαυτόνομο και αρχίζει και πολλαπλασιάζεται μόνο του. Αυτό λέγεται όγκος. Άμα δείτε στο μικροσκόπιο δύο υγιή κύτταρα, όταν έρχονται να ενωθούν, να κάνουν adhesion λέμε στη μοριακή βιολογία, στην κυταρολογία, και την ώρα που συναντιούνται δύο κύτταρα, σήκω λίγο πάνω, να σε κάνεις το κύτταρο. Το όνομά σου είπαμε το μικρό? Έλα ρε Γιώργο από εδώ. Ευτυχώς που δεν σε λένε Ευαγγέλη. Ο Γιώργος και ο Κώστας είναι δύο υγιή κύτταρα. Και έλα από εκεί και έλα προς τα δω να συναντηθούμε. Σιγά, από εκεί πήγαινε. Είναι όπως έκανε η Ντόρα με τον Σαμαράτο. Έτσι ερχόμαστε σιγά σιγά και ξαφνικά, κολλάμε. Και την ώρα που κολλάμε γυρνάω εγώ και του λέω «Γεια σου ρε φίλε, τι κάνεις?» Χαμογελάς εσύ. Χαμογέλα. Καλά μου λες. Καλά, είσαι καλά? Ωραία. Φίλε, πρέπει να κάνουμε εδώ ιστό. Γιατί πρέπει να φτιάξουμε ένα όργανο, έτσι. Ωραία λες εσύ. Τι να κάνουμε, ρώτα με, τι να κάνουμε? Τι να κάνουμε? Ωραία. Για να γίνει ο ιστός πρέπει ο ένας να καθίσει από κάτω και ο άλλος από πάνω. Για να... Αμέσως το πονηρό ρε παιδί. Είπαν. Υπάρχει και η ώρα γι' αυτό, αλλά δεν είναι τέτοιο. Γιατί άμα θα δείτε ποτέ, άμα κόψετε κρέας
και είναι καλό, υγιές το κρέας, είναι άρρωστο, βλέπετε, έχει τις σύννεσες, βλέπετε πόσο όμορφες είναι στο κρέας. Αυτός είναι ο υγιής ιστός. Για να φτιάξουν τα κύτταρα ιστό, λέει το ένα και το άλλο, ο ένας πρέπει να καθίσει από πάνω και ο άλλος έτσι για να κάνουν να έχει όμορφη λία επιφάνεια, ναι. Οπότε λέω εγώ, ωραία Γιώργο, εγώ θα καθίσω έτσι και ο Γιώργος κάνει πως πέφτεις από πάνω, πέσει από πάνω, ακούμπα, έτσι, ωραία, μετά έρχεται αυτός πέφτει έτσι και κάνουμε φαπ και φτιάχνουμε ιστό, ωραία. Μην κάθεσαι, επειδή το έδειξα έτσι μην κάθεσαι, περίμενε. Αυτό είναι τα υγιή κύτταρα. Τα κύτταρα δεν μιλάνε, ανταλλάσσουν πρωτεΐνες. Ωραία, λέγεται κονεξίν, συνδετίνες. Δηλαδή επικοινωνούν με ορμόνια, με μηνύματα χημικά. Όταν τώρα δύο καρκινικά κύτταρα έρχονται να συναντηθούν, πήγαινε πάλι πιο πολύ. Τώρα δεν παίζει ζετέ μόνα μου και τέτοια. Τώρα παίζει heavy metal. 1, 2, 3, 4. Και πλησιάζουν τώρα. Τι θες εδώ ρε, λέει αυτός, εσύ τι θες, πες, μη γελάς τώρα. Πες, εσύ τι γουστάρεις εδώ, πες μου. Μην πνίγεσαι, κάνουμε καρδιαγνωστική ανάνυψη εδώ, για λέγε. Τι γουστάρεις εσύ, πες μου. Πες ό,τι είπα. Εγώ ρε τι γουστάρω, ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Φίλε, take the bull and go home. Εγώ θα μείνω εδώ. Εγώ ήρθα πρώτος. Και μετά λες, όχι, εγώ ήρθα πρώτος. Πες. Εγώ ήρθα πρώτος. Εγώ ήρθα πρώτος. Εσύ αυτό συνεχίζει. Όχι, εγώ ήρθα. Πες. Εγώ. Ένα εγώ πες, μη λες τίποτα. Εγώ. Πες εσύ. Εγώ. Και τώρα γίνεται κάτι πολύ διαφορετικό. Το ένα προσπαθεί να καβαλήσει το άλλο. Και γίνεται. Και αυτό λέγεται όγκος. Μπορείς να καθίσεις. Ο όγκος είναι όγκος γιατί χάνει την ενδοεπικοινωνία του ο συνδετικός σας ιστός. Καταλαβαίνετε? Τώρα προσέξτε, τα κύτταρά σας κανονικά είναι όπως οι καρέκλες έτσι, το ένα σε διάταξη δίπλα στο άλλο. Όταν αυτός ο όγκος, αυτή η κατάσταση, θα δούμε σε λίγο πώς δημιουργείται, γίνει όγκος, που για να φτάσει το μηχάνημα να τον διαγνώσει πρέπει να είναι τουλάχιστον 1 δισεκατομμύριο τέτοια, και αρκεί μόνο ένα τέτοιο να ζήσει και να φύγει και μπορεί να κάνει τη μετάσταση. Ωραία. Και γίνει όγκος. Εγώ είμαι ο χειρουργός τώρα, έχω κάνει τη διάγνωση, λέμε, ωραία, είμαι ο γυναικολόγος, είμαι ο ογκολόγος και λέω πρέπει να κάνουμε χειρουργείο. Και τώρα έρχομαι με τον ιστέρι, ανοίγω τον ασθενή στον πνεύμονα, στο σηκώτη, οπουδήποτε και τι κάνω τώρα με τον ιστέρι. Κόβω. Ερώτηση. Ποιος βλέπει καλύτερα, ο τομογράφος ή το μάτι του γιατρού? Με μεγαλύτερη λεπτότητα και ευκρίνεια. Ποιος βλέπει? Ο τομογράφος. Παρά το μάτι, λογικό είναι. Ο γιατρός θα κόψει ποιον όγκο? Τον όγκο που είναι ορατός μετά. Μπράβο. Τον κόβει λοιπόν. Και κοιτάξτε τώρα, κόβει αυτό το μέρος του όγκου, ωραία. Ναι. Με το που αδειάζει αυτό το μέρος, αυτό το κύτταρο το καρκινικό τώρα, με το που έχει χάσει δίπλα την επαφή του, τι νομίζετε ότι κάνει? Φιλέ, χάσαμε πολλούς. Ξεκίνα και πολλαπλασιάσου. Και αν ο καρκίνος αυξάνει με μια διαδικασία, λέω εγώ, α, όταν γίνεται αυτό, επιπολάζει με έναν αλγόριθμο 700 φορές α. Ναι. Και από πάνω ρίχνεις και την κισπλατίνη, τα ευγενή μέταλλα. Έτσι, καρμποπλατίνη, είναι τα χημειοθεραπευτικά. Αν ποτέ δείτε τους κάνουν τη χημειοθεραπεία εδώ και πέσει κάτω αυτό καίει. Καίει. Ωραία. Και πριν σκοτώσει το καρκινικό κύτταρο, μάντεψτε τι έχει σκοτώσει πρώτα. Το ανοσοποιητικό σας σύστημα και όλο τον υγιή ιστό. Γι' αυτό και ο Λίνους Πόλινγκ τιμήθηκε με 2 βραβεία Νομπέλ και μαζί και ο καθηγητής Watson στην ανακάλυψη του DNA δηλώσανε και οι δύο στα αγγλικά quote, εισαγωγικά τώρα, «The greatest shit in the invention of cancer therapy is chemotherapy». Το μεγαλύτερα περιτώματα στην επινόηση της θεραπείας του καρκίνου είναι η χημειοθεραπεία. Εντάξει. Αλλά δεν λύνει το πρόβλημα. Πάμε λοιπόν τώρα. Και με το να ενεργοποιηθεί και να διατηρηθεί και να έχετε ένα καλό ανοσοποιητικό σύστημα. Ο καρκίνος ανέρχεται, βλέπετε από τη δεκαετία του 30 και πάνω, αυξάνει ανά 100.000 θανάτους απανταχού. Εδώ βλέπετε από τα στοιχεία της ελληνικής αντικαρκινικής εταιρείας, στην οποία έχω κυριότητα μέλους. Βλέπετε στους άντρες ο προστάτης, στις γυναίκες στους μαστούς, αλλά πρώτος σε θανάτους και στις δύο είναι ο καρκίνος του πνεύμονα. Μαντέψτε μια βασική αιτία ποια είναι. Ελάτε καλά, έχετε το προφητικό χάρισμα. Βρε.
Να πάτε στις εκκλησίες το πείτε. Και στους δύο, δέστε, 2007 στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εδώ, 31% και 26% στις γυναίκες πεθάναν από καρκίνο πνεύμονα. Μπορεί να έχετε καρκίνο στο μαστό ή καρκίνο στον προστάτη, αλλά δεν πάει να πει ότι θα πεθάνετε από αυτόν τον καρκίνο, αν και εφόσον από σήμερα κάνετε πράγματα, γιατί το βλέπετε τα γραφικά, πώς γίνονται με λευχαιμίες και δεν θα μείνω σε όλα αυτά. Πάλι εδώ πέρα, 2011, πέρσι, ό,τι πιο καινούριο υπάρχει, για φέτος δεν έχουν βγει ακόμα, πρέπει να τελειώσει το 2012. Λοιπόν, το Εθνικό Ίδρυμα Καρκίνου, 822.000 άντρες και 774.000 γυναίκες. Θυμάστε χθες το γραφικό που σας έδειξα το 1995 πόσοι ήταν οι νεκροί στις ΗΠΑ από καρκίνο? 580.000. Δέστε πόσοι γίνανε σε ένα χρόνο. 1,5 εκατομμύριο. Μετά την ηλικία των 67 χρονών, η πρώτη αιτία θανάτου παγκοσμίως πλέον είναι ο καρκίνος. Και είναι μάστιγα. 1,5 εκατομμύριο Αμερικανοί. Μια φορά το έδειξα κάπου αυτή την ομιλία και σηκώνεται ένας και λέει να ψοφήσουν οι Αμερικανοί, ρε. Έτσι, ρε, να ψοφήσουν. Του λέω δεν ψοφάνε οι Αμερικανοί, ψοφάς και εσύ μαζί. Εντάξει. Και μετά έχουμε τους άλλες μορφές καρκίνου που βλέπετε εδώ πέρα. Έχουμε διάφορες ονομασίες που έχετε ακούσει, όπως σάρκωμα, καρκίνωμα, λέμφωμα, λευχαιμία, τα γλιώματα. Γενικά έχει να κάνει με το πού είναι ο καρκίνος, σε ποιον ιστό είναι, τη μορφή που έχει, πώς προσδιορίζεται. Δεν θέλω να σας κουράσω με όλα αυτά, δεν υπάρχει και λόγος. Ονομάζεται ανάλογα και με το μέρος όπου μπορεί να είναι, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εδώ είναι οι θάνατοι, όπως βλέπετε, σε άντρες και γυναίκες, επί της 100. Κάπως έτσι βλέπετε, ας πούμε, σε εκατοστά, μέσα στο τμήμα παθολογίας, έναν καλοήθη όγκο, έναν κακοήθη όγκο. Και η λέξη στα ελληνικά είναι όμορφη. Κακοήθη σημαίνει έχει τι ήθος. Αυτό μας παραπέμπει στη φιλοσοφία τώρα, σωστά. Ο καρκίνος έχει κακό ήθος. Δηλαδή, τι είναι ο καρκίνος? Έχει κάνει φιλοσοφική ανάλυση και λέει τώρα θα γίνω κακός. Έχει χάσει κάτι μέσα του. Θα το πούμε στο τέλος τι έχει χάσει. Κάπως έτσι είναι, άμα είναι ο ρυθμός ανάπτυξης μαζί, βλέπετε εδώ πέρα στην περιτονιακή χώρα στο παιδάκι σε καλπάουσα μορφή, επειδή ο σπλήνας έχει αυξηθεί και έχει προχωρήσει. Κάπως έτσι είναι η ιστολογική. Εδώ στον καρκίνο του πνεύμονα ακτινογραφία, τα λεπιδωτά καρκινώματα. Απλώς να πάρετε κάποια έτσι με γυμνόφαρμο, μικροσκοπικά, στο καρκίνο στο κόλον, είναι στο παχύ έντερο. Και δεν θα θέλατε να είστε με σακουλάκια. Τι είναι ο καρκίνος λοιπόν? Να σας το εξηγήσω απλά. Τζάπα κιόλας. Δηλαδή τζάπα. Αυτά πρέπει οι γιατροί σας να στα λένε. Και να κάθομαι εγώ να φτύνω το γάλα της μάνας μου, όχι της γελάδας, γιατί δεν πίνω, να σας εξηγώ τι είναι ο καρκίνος. Συνήθως οι γιατροί δεν εξηγούν στον ασθενή τίποτα. Άμα πάει να ρωτήσει και ο ασθενής τον γιατρό, τον κοιτάει και λίγο άγρια ο γιατρός. Κάτσω σε μιλήσω. Εκτός και άμα τον ασημώσεις. Άμα ασημώσεις, είναι έτσι. Όσο που έχει λεπτά αισθήματα. Όχι, δεν είναι όλοι έτσι οι επιστήμονες. Υπάρχουν και καλοί. Ο καρκίνος είναι μια απόκλιση, όπως διαβάζετε, μια αλλαγή στην αλληλουχία του DNA στα κύτταρά σας. Δηλαδή, σε κάθε κύτταρό έχετε 40 με 60.000 γονίδια. Είναι οι διπλές πύρες έτσι. Τα χρώματα συμβολίζουν διαφορετικά γονίδια. Το μεγαλύτερο χρωμόσωμα που έχετε είναι το χρωμόσωμα 1. Το πιο μικρό σε μέγεθος είναι το χρωμόσωμα 22. Το 23 έχει να κάνει το 23 με το φύλλο, το Y και το Χ. Και αυτό που λέει εδώ πέρα τι είναι ο καρκίνος σημαίνει ότι ενώ εδώ έχετε αυτό το γονίδιο και είναι έτσι, αυτό το γονίδιο για κάποιους λόγους, θα εξηγήσουμε τι, γίνεται έτσι. Ωραία? Γι' αυτό έχετε καρκίνο. Ό,τι καρκίνος και να έχει. Γι' αυτό όταν με ρωτάνε γιατί καρκίνο θα μιλήσει ο γιατρός. Άμα μιλήσει αυτό να πάω, άμα μιλήσει δεν με νοιάζει. Η ίδια αιτία υπάρχει. Είτε είναι για τον καρκίνο του μαστού απλώς. Ο καρκίνος του μαστού είναι καρκίνος του μαστού, με το BRCA1, τα δύο γονίδια που κάνουν εξετάσεις τώρα και παίρνουν τα λεφτά πολύ όμορφα. Είναι καρκίνος του προστάτου, είναι καρκίνος στον πνεύμονα. Ανάλογα ποιο γονίδιο, σε ποιο χρωμόσωμα, σε ποια βάση αλληλουχίας έχει γίνει αυτό από εδώ, έτσι. Κατανοητό? Ερώτηση τώρα. Θεραπεία του καρκίνου λογικά τι θα σημαίνει? Πέστε μου κάποιος, τι σημαίνει η λογικά θεραπεία του καρκίνου? Να ξανασιάξει αυτό το πλαστικό που κουνάει ο γιατρός εκεί. Πολύ σωστά. Αυτό από έτσι να γίνει, μπράβο, να ξαναφτιαχτεί το γονίδιο. Όλα τα άλλα είναι άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Είναι κόψιμο, κάψιμο και δηλητηρίαση, όπως σας έδειξα. Μπορεί άραγε αυτό να γίνει πάλι από έτσι όπως ήταν και έγινε έτσι, να ξαναγίνει πάλι έτσι? Πόσοι πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει? Για να δω πώς είναι οι πιστοί. Πιστοί οι άλλοι. Ωραία. Πόσοι από εσάς μπορείτε επιστημονικά να μου το αποδείξετε ότι μπορεί να γίνει έτσι? Γι' αυτό και ο Άλμπερτ Άινστάιν είχε πει πίστη χωρίς επιστήμη είναι τυφλή, επιστήμη χωρίς πίστη είναι κουτσή.
Γι' αυτό βλέπετε μισούς κουτσούς επιστήμονες και μισούς τυφλούς ιερείς. Και μαζί και οι δύο, όμοιο στον όμοιο και... Μπράβο. Από τον τρίλοφο ένα χειροκρότημα εδώ έχουμε κερκίδα τριλόφο εδώ πέρα. Οι τριλοφίτες. The three hill. Λοιπόν, αιτιολογία του καρκίνου. Υπάρχουν 7 βασικές αιτίες που δημιουργεί το καρκίνος και το φυσιολογικό κύτταρο που έδειξα με το φίλο μου τον Γιώργο γίνεται αφύσικο. Η πρώτη αιτία είναι καρκινογόνα. Τι είναι τα καρκινογόνα, το λέει η λέξη, είναι κάποια πράγματα, κάποιες ουσίες που το διαβάζετε κάνουν τι. Επιτίθονται στο γενετικό υλικό και το γενετικό σας υλικό από έτσι το κάνουνε εσείς. Εδώ κοιτάτε εμένα, αφήστε τους αυτούς. Μετά και... Ρε κάθομαι και σας δίνω επιστημονική τέτοια και εσείς μου κοιτάτε ποιος μπαίνει μέσα, κουτσοπόλιδες να. Να μπαίνει Σκλεναρίκο, να την κοιτάγατε. Να μπαίνει ο Σάκης, το καταλαβαίνω. Να μπαίνει η Μαρία, μα το καταλάβω. Όχι, δεν για τέτοιο. Να μπω εγώ, τι να με κοιτάξετε. Δέστε μύτη να βγάλετε συμπέρασμα. Λοιπόν, το γέλιο είναι ΣΥΡΙΖΑ. Έχει δει. Γελάει. Μου αρέσει αυτό. Όταν επιτίθονται στην αλληλουχία του DNA, ωραία, αρχίζουμε και αποσαφηνίζουμε τις αιτίες. Όταν πολλαπλασιάζουν, δηλαδή υπάρχουν τα καρκινογόνα και τα λεγόμενα μεταλλαξιογόνα. Τα καρκινογόνα επιτίθονται στο γενετικό σας υλικό, ωραία. Τα μεταλλαξιογόνα κάνουν κάτι πολύ διαφορετικό. Πιέζουν τα κύτταρά σας να πολλαπλασιαστούν πιο γρήγορα και έτσι δημιουργείται καρκίνος. Απλά λόγια. Σας δίνω ένα από τα 9 βιβλία που έχω γράψει, παραδείγματος χάρη Διέξοδος από την κατάθλιψη. Έχει 420 σελίδες. Και λέω σε αυτούς από εδώ, έχετε ένα 24ωρο να μου το αντιγράψετε με το χέρι εσείς. Εσείς από εδώ έχετε ένα χρόνο να μου το αντιγράψετε. Ποιοι από τις δύο κατηγορίες θα κάνουν τα περισσότερα λάθη στην αντιγραφή? Αυτοί που είναι? Γιατί έχουν λιγότερο? Μπράβο. Και γιατί πιέζονται από το χρόνο. Όταν λοιπόν πιέζουμε τα κύτταρά μας να πολλαπλασιαστούν γρηγορότερα από όσο είναι το σχέδιο, σας μίλησα χθες και για σχεδιαστή και για σχέδιο, το πρόγραμμα, τότε μπορεί να γίνει λάθος που? Στην αντιγραφή. Και μετά πάει από γενιά σε γενιά, γι' αυτό αμαρτίες γονέων παιδεύουσι τέκνα. Ωραία. Γι' αυτό χρειάζεται να δώσετε χρόνο στο σώμα σας για να μπορέσει να γίνει καλά. Έρχονται πολλές φορές άνθρωποι στα προγράμματα, μου υπόθηκε, το πω και τώρα σε εσάς, δεν βλέπω σε προσωπικό επίπεδο. Στις μόνες χρονικές περιόδους που βλέπω ανθρώπους είτε έχουν προκλήσει την υγεία τους ή όχι είναι στα βιωματικά προγράμματα, πληροφορίες έξω, στη Μαρία σύζυγό μου, έτσι στους φίλους εδώ που είναι και συνεργάτες. Δεν βλέπω σε προσωπικό επίπεδο. Μην μου πείτε γιατρέ, μόνο μένα ξέρει να σου δώσω και κάτι παραπάνω. Δεν είναι τα λεφτά. Έχω το λογαριασμό στην Ελβετία, τα έχω σε χρυσό, είμαι σίγουρος. Έχω κάνει την καβά, καταλάβατε. Έτσι λένε μερικοί. Αυτό δεν παίρνει λεφτά, λέει. Αναρωτιούνται, γιατί άραγες? Δεν μπορεί να το κάνει τσάπα. Δεν γίνεται. Από κάπου τα παίρνει. Όταν πήγα στην Κύπρο, σηκώθηκε μία και λέει: ξέρω εγώ ποιον το στείλανε. Οι Γερμανοί για να μας πάρει το χαλούμι. Πουλάει σόγια αυτός εδώ. Πουλάει φρούτα. Δεν είμαι φρουτέμπορας. Έτσι δεν πουλάω τίποτα. Εκφραστείτε ελεύθερα. Έχει που είχε ο Λαζόπουλος στην άλλη που γελούσε εκεί. Τώρα πρέπει να έχω κι εγώ μια αδερφή ψυχή. Τι να κάνω. Εκείνος τουλάχιστον τα παίρνει, εγώ δεν τα παίρνω. Λοιπόν, όταν επιταχύνουμε αυτό, η δεύτερη αιτία καρκίνου είναι τα λεγόμενα πρωτοογκογόνα ή πρωτοογκογονίδια. Τι σημαίνει αυτό? Στο σώμα σας, σε κάθε κύτταρό σας έχετε γονίδια που δημιουργούν καρκίνο. Και αυτό είναι wow μέχρι πρώτη τους επιστήμονες. Γονίδια που να δημιουργούν καρκίνο και έχουμε αντακαλύψει όπως ο ιός HPV, αυτό είναι ο ιός των θυλωμάτων, που τρέχουν οι γυναίκες, κάντε το εμβόλιο. Άσε να μην ανοίξω το στόμα για το εμβόλιο. Θα πρέπει να φύγω στον Όλυμπο στο Μύτικα μετά. Πάω στο ΚΕΟΑΧ, στους ορεινούς καταδρομής. Λοιπόν, ο Epstein virus, ο ιός Epstein, έτσι, και κάποιοι άλλοι ιοί, ρετροϊοί, ο ιός του AIDS που ενοχοποιούνται για την καρκινογένεση. Και εδώ έχουμε lifestyle, παράγοντες τρόπου ζωής. Θα μιλήσω γι' αυτό. Τρίτη αιτία είναι τα λεγόμενα ογκοκατασταλτικά γονίδια. Και εδώ είναι το μεγάλο wow, το αφήνω για το τέλος. Το σώμα σας, κάθε κύτταρό σας έχει γονίδια, του τέστην έχει σχέδιο που καταστέλει τον καρκίνο. Με άλλα λόγια, έχετε μηχανισμούς όλοι σας στο σώμα σας που όταν αυτό το γονίδιο ενεργοποιηθεί, υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα γονίδια όπως το RB για το ρετινοβλάστομα,
Το TP53, TP73, είναι το TP σημαίνει για το protein, για την πρωτεΐνη. Όταν αυτό το γονίδιο, ειδικά για το P53, ενεργοποιηθεί, μη φοβάστε για κανέναν καρκίνο. Και ακόμα και αν έχετε καρκίνο, αν ενεργοποιηθεί το γονίδιο, ο καρκίνος αναστρέφεται πλήρως. Προσέξτε, το ξαναλέω, και με παίρνουν και κάμερες. Αναστρέφεται πλήρως, ακόμα και όταν έχετε τον καρκίνο. Ακόμα και άμα είναι μεταστατικός. Ακόμα και αν πολλά ακόμα. Τώρα πρέπει να με ρωτήσετε κάτι για το γονίδιο αυτό. Ρωτήστε με. Πάλι δεν καταλάβατε το σεμινάριο. Γιατί να ενεργοποιηθεί. Το πώς θα ενεργοποιηθεί είναι ένα θέμα, αλλά γιατί να ενεργοποιηθεί το γονίδιο. Μέχρι το τέλος θα το καταλάβετε. Τέταρτη αιτία θανάτου και καρκίνου είναι οι μηχανισμοί επιδιόρθωσης και απόπτωσης. Απόπτωση σημαίνει όταν τα κύτταρά σας αποφασίζουν να κάνουν αυτοκρατορικό χαρακίρι με γιακαμότο και να πεθάνουνε. Υπάρχει μηχανισμός σε κάθε κύτταρό σας και ακούστε το μηχανισμό που όταν το κύτταρό σας καταλάβει ότι θα τρελαθεί, αυτοκτονεί για να μην τρελαθεί. Γιατί άμα τρελαθεί το κύτταρό σας θα τρελαθείτε κι εσείς, σωστά. Το P53, αυτό το γονίδιο, κάνει δύο βασικές λειτουργίες. Η μία να ενεργοποιεί το μηχανισμό απόπτωσης. Δηλαδή, άμα πάει να δημιουργηθεί καρκίνος, έρχεται το P53, του δίνει μία στο χέρι, έτσι, δώσ' το χέρι σου λίγο. Ψηλά. Give me 5, έτσι. Του δίνει μία έτσι και αυτό το κύτταρο ενεργοποιείται το καρκινικό και πεθαίνει, αυτοκτονεί. Αυτό είναι η μια δουλειά που κάνει. Και η άλλη, η βασικότερη δουλειά του P53 είναι να δίνει ανάπαυση στα κύτταρά σας. Γιατί για να επιδιορθωθεί μια ζημιά, χρειάζεται πρώτα να υπάρξει ανάπαυση. Οδηγώ με το αυτοκίνητο και μου ανάβει το λαμπάκι και έχω πρόβλημα στον κινητήρα μου. Παίρνω την Έλπα τηλέφωνο την ώρα που τρέχουμε 120 χιλιόμετρα και λέω: έχω πρόβλημα, μου ανάβει το λαμπάκι. Πού είστε? Τάδε χιλιόμετρα. Έρχομαι. Και όπως οδηγώ εγώ, έρχεται και το αυτοκίνητο δίπλα μου. Ανοίγω το παράθυρο, λέω: φίλε, έχω πρόβλημα. Το πρώτο που θα μου πει ο μηχανικός είναι να κάνω τι? Παρκάρισε. Όχι, δεν έχω χρόνο. Θα μου το φτιάξεις την ώρα που τρέχω. Τι θα πει ο μηχανικός? Θα σου κάνει την κίνηση για το φραπέ. Πώς χτυπάς το φραπέ? Είτε με αριστερό είτε με δεξί. Ή με τα δύο. Συγχρονιζέ. Είναι μπλοκέ το διαφορικό. Και θα σου πει: μας παρατάς, ρε φίλε. Έχουμε τώρα ευρώ ή δραχμή. Τρέχουν και ακάλυπτες επιταγές. Μας παρατάς και εσύ. Παράτα μας. Θα σου πει: παρκάρισε, γιατί για να μπει κάτω από το αυτοκίνητο και να επιδιορθώσει τη ζημιά πρέπει το αυτοκίνητο να κάνει τι? Εσείς όμως θέλετε να γίνετε καλά. Προσέξτε, είναι και straight, δεν έχει πάρει ναρκωτικά. Τη φαντάζομαι τη φίλτατη εδώ, τη Γιάννη Πόπη, να της δώσω και λίγο αγγελόσκονη, λίγη κόκα να σνιφάρει. Τι Λαζόπουλος εδώ θα κάνουμε ύστερα στο YouTube, θα γίνουμε hit. Θέλετε να γίνει καλά η ζημιά που έχει πάρει τόσα χρόνια στο σώμα σας, σε μία στιγμή διαθαύματος, μαγείας, ωραία, και χωρίς να αλλάξετε τον τρόπο ζωής σας. Σχιζοφρένεια, τρέλα, ουτοπία, ηλιθιότητα είναι κάποιος να κάνει το ίδιο πράγμα και να περιμένει άλλα αποτελέσματα. Αυτό είναι ο ορισμός της ανοησίας. Δεν μπορεί να γίνει αυτό, φίλοι μου. Θέλουμε λοιπόν να επιδιορθώσουμε και το σώμα σας κάθε μέρα επιδιορθώνει. Ξέρετε ότι καθημερινά κάθε κύτταρό σας από τα 400 τρισεκατομμύρια βάλετε εξωτερικά από ελεύθερες ρίζες οξυγόνου. Έχετε ακούσει τις υπεροξυδωτικές ρίζες. Είναι η πρώτη αιτία για καρκίνο, για καρδιακά προβλήματα, για γύρανση, για αρθριτικά, για Crohn's, για εγκεφαλικά, για οτιδήποτε. Στην ουσία είναι ελεύθερα ηλεκτρόνια τα οποία καταστρέφουν το γενετικό σας υλικό. Κάθε μέρα λοιπόν το κάθε κύτταρό σας βάλετε πάνω από 10.000 φορές από ελεύθερες ρίζες οξυγόνου. Και όμως ζείτε. Ξέρετε γιατί ζείτε? Γιατί υπάρχουν μηχανισμοί επιδιόρθωσης στο γενετικό σας υλικό. Αλλά το σώμα σας κάποια στιγμή κάνει μια σύσκεψη. Κάθε μέρα εσείς καταστρέφετε και αυτό επιδιορθώνει. Καταστρέφεται, επιδιορθώνει. Καταστρέφεται, επιδιορθώνει. Είναι σαν να πάω στο μηχανικό, έχω μια Ferrari Testarossa, μου λέει ο κατασκευαστής θα βάλεις βενζίνη 100 οκτάνιο. Και εγώ λέω: μα πει τώρα εμένα. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ρε φίλε? Έτσι, εγώ έχω λεφτά. Έχω φτιάξει βίλα στην Κατερίνα. Έτσι. Έχει και κάμερες, έτσι. Ξέρετε εσείς, έτσι. Κατά λάθος. Είμαι από διοπομπαίος τράγος. Δεν έφταιγα εγώ. Με παρέσυραν, όπως και ο Πασχάλης. Ήτανε κατά λάθος που το κάνει το παιδί. Λοιπόν, ο άντρας κατά λάθος δεν μπορεί να έχει στήσει. Η γυναίκα κατά λάθος μπορεί να προσποιηθεί ότι έχει οργασμό, αλλά ο άντρας κατά λάθος δεν το κάνει. Ή φαίνεται ή δεν φαίνεται. Και έχω τη Ferrari και λέω: σιγά μου πει ο κατασκευαστής, εγώ θα βάλω λάδι που τηγανίζουν ψάρια.
Τι θα πάθει η Ferrari αν εγώ της βάζω λάδι που τηγανίζουν ψάρια αντί για βενζίνη 100 οκτανίων? Θα μου δώσει τα πιστόνια στο χέρι. Πάω λοιπόν εγώ στο μηχανικό, λέω, κοίταξε, έχω λεφτά και πλερώ. Φτιάξ' το. Και ο μηχανικός μου το φτιάχνει. Ωραία, στην Ιταλία. Ξαναπαίρνω εγώ το αυτοκίνητο. Του βάζω λάδι. Λάθος. Το ξαναπάω. Έχω λεφτά, φτιάξ' το. Το ξαναπάω. Το ξαναφέρνει. Κάποια στιγμή αυτός ο μηχανικός δύο πράγματα θα κάνει. Ή θα πει, καλό βλάκα βρήκα. Αυτός χαλάει, εγώ φτιάχνω. Ράβε ξύλων, έλεγε ο ξυλούρης, δουλειά να μην σου λείπει. Ωραία. Ή κάποια στιγμή τι θα πει ο μηχανικός? Ρε φίλε, μήπως είναι καλό να σκεφτείς να βάλεις τελικά βενζίνη και όχι λάδι? Κάποια στιγμή όμως το σώμα σας δεν είναι κινητήρα σε ένα άψυχο πράγμα που μπορείς να το επιδιορθώνεις. Κάποια στιγμή, αν εγώ το αυτοκίνητό μου έχει αξία 5.000 ευρώ και του κάνω ζημιά στον κινητήρα που κοστίζει 15.000 ευρώ, τι με συμφέρει καλύτερα να κάνω? Να αλλάξω τον κινητήρα ή να αλλάξω το αυτοκίνητο? Το αυτοκίνητο. Κάποια στιγμή, γιατί αυτός ο άνθρωπος εδώ όταν γεννήθηκε, σας παίρνω ένα παράδειγμα πολύ ανόητο, το πιο ευτελές παράδειγμα. Έχετε εδώ δύο πνεύμονες όλοι, σωστά? Με περίπου μερικά δισεκατομμύρια κύτταρα εδώ. Ποια είναι η λειτουργία των κυτάρων σας εδώ στους πνεύμονες? Να κάνουν άραγε τι? Εισπνοή, εκπνοή. Εντάξει, μόνο γι' αυτό μπορώ να σας κάνω ένα τριήμερο. Την ομορφιά εισπνοή, εκπνοή. Εισπνέω, εκπνέω. Εισέρχεται κάτι που λέγεται πνεύμα, εξέρχεται πνεύμα. Από εκεί βγαίνει το πνοή, το πνεύμα, πνέω. Εξαρτάται τι πνεύμα μπαίνει μέσα κάθε φορά. Γι' αυτό και η αναπνοή είναι τόσο σημαντική για τη ζωή σας. Και άμα διαβάσετε στη Γένεση, ο άνθρωπος ξέρετε πώς πήρε ζωή? Τον του έδωσε το πρώτο φιλί. Γι' αυτό και μας αρέσει το φιλί. Γιατί αρχαίγοντα είναι καταγεγραμμένη πληροφορία ότι κάποιος μας φίλησε πρώτη φορά και πήραμε ζωή. Γι' αυτό είναι και τόσο πρόστιχο να φιλάτε ανθρώπους όταν δεν το νιώθετε. Λέγεται το συμπεθερικό αεροφίλημα. Είναι δικός μου όρος. Είναι αυτό που οι συμπεθέρες κάνουν στους γάμους. Όχι τέτοια. Αυτό δεν σημαίνει ότι όποιον βρείτε τώρα εδώ τον πλακώνετε στα γλωσσόφυλλα. Έλα μανάρι μου. Όχι, η αγάπη με μέτρο. Έτσι ξέρει ο καθένας. Κρατάμε αποστάσεις ασφαλείας. Προσέξτε τώρα. Γι' αυτό έχουν φτιαχτεί οι πνευμονές μου. Ναι. Να παίρνουν τα αέρια, να γίνεται ανταλλαγή των αερίων, να μπορεί κάθε κύτταρο με κάθε... Μέχρι και το τελευταίο κύτταρό σας παίρνει οξυγόνο που το χρειάζεται για να ζήσετε, ανταλλάσσει τα κατεστραμμένα στοιχεία του μεταβολισμού με τα υγιή και ζείτε. Τέλειος μηχανισμός. Πιο τέλειος δεν μπορεί να γίνει. Η ανθρωπότητα, η επιστήμη που πολλοί από εσάς θαυμάζετε με την τεχνογνωσία, το μόνο που ξέρει να κάνει είναι να αντιγράφει με κακό τρόπο τη φύση. Φτιάξαν αεροπλάνο και λένε «Wow, αεροπλάνο». Έχετε δει ποτέ τον αετό πώς πετάει? Πιάνει το θερμικό και ανεβαίνει επάνω και αυτοί για να σηκώσουν ένα τζάμπο, κομμάτι με μέταλλο. Και η κυροζήνη, με ξέρουν χοντρίνει κιόλας, ξοδεύουν και περισσότερο κυροζήνη τα πάνω. Έχουν φτιαχτεί γι' αυτό οι πνευμονές μου. Έτσι γεννήθηκα το 1969. Τη στιγμή που γεννήθηκα και πήρα την πρώτη ανάσοντα, βγήκα από την κοιλιά της μάνας μου, το σχέδιο και ο σχεδιαστής με μένα ταιριάζουμε, σωστά? Μου λέει ανάπνευσε. Και μου προσέξτε, δεν αναπνέετε γιατί το θέλετε. Πολλοί ακούω πολλούς λένε «Μα γιατρέ μου δεν μπορώ να πιω νερό. Δεν έχω όρεξη». Λέω να αναπνέεις μπορείς? Μπορώ να αναπνέω. Έτσι θα πίνεις και νερό. Άμα θες μην αναπνείς. Εκείνο πώς το κάνεις? Λέμε είναι αυτόματα γιατί υπάρχει σχέδιο. Εγώ λοιπόν και ο σχεδιαστής μου ταυτιζόμαστε και μου λέει ανέπνευσε, παίρνω αυτό χωρίς να ξέρω τίποτα μωράκι και όλα λειτουργούν με τελειότητα. Και μεγαλώνει αυτό το αγοράκι. Και μεγαλώνει και γίνεται έφηβος. Πάει στο σχολείο. Και αρχίζει σιγά σιγά να μαθαίνει τώρα ένα άλλο ένστικτο. Ποιο ένστικτο? Άρε δε. Θες να καπνίσεις? Εγώ που κάπνιζα, δες δίπλα την κόμενα, με γουστάρει έτσι. Και ξαφνικά αυτό το παιδί νιώθει τι? Συγκρίνεται με τον άλλον και τι κάνει? Πρέπει και εγώ να γίνω αποδεκτός για να κερδίσω, δεν είναι για μαγιά που καπνίζει, να κερδίσω την αποδοχή της έκφανσης της αγάπης και της προσοχής κάποιου ατόμου. Οπότε ξαφνικά αποφασίζω εγώ με το 5% της ελευθερίας που μου έχει δώσει ο Θεός, φανταστείτε να μας έδινε 100% ελευθερία. 5% μας έδωσε, τον πλανήτη τον έχουμε πνίξει στο αίμα. Φανταστείτε το Χίτλερ να ζούσε για πάντα.
Έχει και πολλούς και γκεμπελίσκους και σταλινίσκους. Πολλούς, δεξιά και αριστερά. Και ασκώ την ελευθερία μου και κάνω μπροστά σε μια ωραία παρουσία. Πόσοι είσαστε καπνιστές ή ήσασταν καπνιστές? Δεν θα πω θα είσαστε. Ήσασταν, ωραία. Την πρώτη φορά που καπνίσατε την πρώτη τζούρα, τι κάνατε? Για ποιο λόγο? Γιατί τα κύτταρά σας εδώ αντιδράσαν και τι σας είπανε? Βλάκα! Ηλίθιε! Είσαι μακάκας! Και σωστά ρεφλέξ. Μετά από ένα μήνα όμως τι κάνατε? Έτσι. That's the way I like it, baby. Yeah. Μετά ρίχνουμε και κανένα μαύρο. Έτσι και... Αυτός από μαύρο ήταν που το έκανε. Και καπνίζει. Προσέξτε, την πρώτη φορά που τράβηξα την πρώτη τζούρα και έκανα αυτό. 4.000 χημικές ουσίες, 400 καρκινογόνα. Να ξέρετε, ένας που καπνίζει ένα πακέτο τσιγάρα για περίπου 10 με 15 χρόνια, η ποσότητα ραδονίου που έχει πάρει, τι είναι το ραδόνιο ραδιενεργό ισότοπο, έτσι, είναι τέτοια σαν να είχε κάτσει περίπου 20 χιλιόμετρα μακριά από την αντιδραστήρα του Τσέρνομπιλ όταν έκανε τη σύνδεξη. Τόσο ραδόνιο. Και όμως ζει. Και τώρα προσέξτε, την πρώτη φορά που καπνίζω, όλες αυτές τις ουσίες μπαίνουν μέσα. Αυτό τι μήνυμα είναι που παίρνει το σώμα μου? Μήνυμα ζωής ή μήνυμα θανάτου? Και αντιδρούν τα κύτταρά μου και τι λένε? Εμείς θέλουμε να ζήσουμε. Εσύ θες να πεθάνεις. Κάτι λάθος γίνεται εδώ. Δεύτερη τζούρα. Ένα τσιγάρο. 2 τσιγάρα. Μια εβδομάδα. Ένας μήνας. Μετά έχω συνηθίσει, σωστά. Βήχω μετά. Όχι. Η ζημιά κάθε φορά που καπνίζω τσιγάρο γίνεται όμως? Γίνεται. Γι' αυτό λέει κάπου, επειδή η απόφαση της εκτελέσεως εναντίον του κακού αργεί να έρθει, οι άνθρωποι νομίζουν ότι δεν υπάρχει τιμωρία. Όχι σας τιμωρεί κάποιος. Η ηλιθιότητα δική μας τιμωρεί πιστάγκωνα. Και τώρα κοιτάξτε φίλοι μου τι γίνεται. Ασκώ την ελεύθερη μου επιλογή και καπνίζω. Ένα πακέτο. Κανείς δεν πέθανε με ένα πακέτο τσιγάρα, ναι ή όχι? Ούτε με 100 πακέτα τσιγάρα. Κανείς δεν πέθανε επειδή κάπνισε ένα χρόνο. Πόσα χρόνια πρέπει να το κάνεις? 5, 10, 20. Υπάρχουν άνθρωποι που και 30 και 40 χρόνια καπνίζουν και ακούω πολλούς λένε εμένα ο παππούς μου κάπνιζε, έπινε και είσαι 347 χρόνια. So what? Αυτή είναι η εξαίρεση. Η εξαίρεση επιβεβαιώνει τον κανόνα, δεν τον αποκλείει ποτέ. Κάποια στιγμή λοιπόν σας μίλησα για επιδιόρθωση, μηχανισμούς και ογκογόνα και ογκοκατασταλτικά γονίδια. Τα ογκογονίδια σκέφτονται και λένε αυτός θέλει να πεθάνει, οπότε τα γονίδια που δημιουργούν καρκίνο τι κάνουνε? Ενεργοποιούνται. Και τα γονίδια που καταστρέφουν και σταματούν και φρενάρουν τον καρκίνο τι κάνουνε? Και τώρα σκέφτονται κάποια στιγμή, μαζεύονται όλα τα κύτταρά σας, όπως καλή ώρα εδώ, και κάνουν μια τελευταία συνάντηση. Όχι για να κάνουν οικουμενική κυβέρνηση. Είναι όλα ενωμένα εδώ. Εγώ όταν μιλάω για ενότητα, μιλάω για βιολογική ενότητα όπως την καταλαβαίνω σαν επιστήμονας, που την βλέπω μέσα στο ανθρώπινο σώμα, όχι αυτή που μου δείχνουν οι πολιτικοί, έτσι, αμόρφωτοι, μορφωμένοι. Λοιπόν, και μαζεύονται όλα τα κύτταρα και συζητάνε. Ρε εσύ φίλε Γιώργο, εδώ και 40 χρόνια, ενώ στην αρχή ήμασταν τόσο καλά, τι ωραία ανέπνεε, παίρναμε το ωραίο οξυγόνο, τι καλά. Ξαφνικά εδώ και 20 χρόνια, αυτός ο Μαρδαφλούμπας, τώρα καταλάβατε τι σημαίνει Μαρδαφλούμπας, είναι μπαμπινιώτης, μας βάζει αυτό το πράγμα. Είστε σύζυγος? Το όνομα Μαρία είπαμε. Μπράβο, λοιπόν Μαρία. Πόσα χρόνια είστε συζευμένοι, αν μου επιτρέπετε? 17. Μπράβο, να τα εκατοστήσετε και αιώνια. Φαντάσου λοιπόν, πες ότι είμαι ο Γιώργος, ωραία. Σήκω, μου επιτρέπεις λίγο ακαδημαϊκά? Ναι. Θα βγείτε και στην τηλεόραση και στο ίντερνετ. Εμένα και η μάνα μου και η γυναίκα μου και η κόρη μου όλες λένε έχεις γίνει ρεζίλη. Δεν πειράζει. Λοιπόν, πες ότι εγώ είμαι ο Γιώργος. Δεν είμαι. Έτσι. Δεν είμαι. Και την πρώτη μέρα του γάμου μας, έστω ότι είμαστε παντρεμένοι, παντρευόμαστε και σου λέω αγάπη μου, Μαρία λένε και τη δικιά μου, έτσι. Λοιπόν, αυτό πάρε το δαχτυλίδι μου που γράφει το όνομά μου. I love you Κάργα, I'll forever love you, the rest of my days, love me tender. Και είμαστε όλοι, πέρασε τσακαζέ, έτσι. Και είμαστε έτσι. Εντάξει, ωραία. Είμαστε αγαπημένοι. Ναι, παιδιά έχετε? Έχουμε 3. Είναι εδώ? Ευτυχώς. Άμα είναι και μικρά θα πούνε, η μαμά πατάει τον μπαμπά. Με αυτό με τη στραβή μύτη. Ωραία.
Την άλλη μέρα το πρωί ξυπνάμε, μετά την πρώτη νύχτα του γάμου. Δεν έγινε και τίποτα γιατί πτώμα ήμασταν στο στρες, να πούμε, ξέρεις, πεθερές εκείνα. Σηκώνομαι εγώ το πρωί και σου λέω, Μαρία, σ' αγαπάω. Σμακ! Βουαπ! Ποια θα είναι, θέλω να πεις, ποια θα είναι τα reflex του, αντανακλαστικά σου απέναντι σε μένα, τι θα κάνεις? Θα αρχίσω κι εγώ να χτυπάω. Ωραία, μπράβο. Είσαι ο σιωμάρτυρας. Τώρα καταλαβαίνω γιατί δεν μιλήσεις εδώ πέρα. Στίεβω έτσι, συγγνώμη, μην παρεξηγήσετε. Εσείς φταίτε που κάθεστε μπροστά. Αύριο ξέρω που θα πάω να κάτσετε. Πίσω από τις κάμερες εκεί, τέρμα Θεού μαζί με την κόρη εκεί και τη Μαριάνθη. Το φυσιολογικό είναι να τραβηχτείς πίσω και να πεις, γιατί με χτυπάς, Κώστα? Γιατί με χτυπάς? Τι σου έκανα? Σ' αγαπάω. Έτσι με αγαπάς. Σημασία δεν έχει τι λέω. Σημασία έχει και τι κάνω και τι λέω και να μην σε νοιάζει. Την άλλη μέρα το πρωί σηκωνόμαστε πάλι. Μαρία, καλημέρα. Σμακ σμουκ. Πόσο καιρό θα με ανεχτεί σε μένα σε αυτή τη σχέση? Όχι πολύ. Μια εβδομάδα, ένα μήνα. Ωραία. Κάποια στιγμή θα πεις ή αλλάζεις ρε φίλε. Ωραία. Ή φεύγω. Και απαράτα μας και εσύ να πας στη μάνα σου να πούμε. Καλά μου λέγει η μάνα μου γιατί. Ωραία. Και πολύ καλά θα κάνεις. Υπάρχει ένα πρόβλημα όμως. Αυτά τα κύτταρα που κάνουν αυτή τη συνάντηση δεν μπορούν να φύγουν από εδώ. Διαζύγιο δεν μπορούν να πάρουν. Δηλαδή δεν μπορούν να μεταναστεύσουν και να βγουν έξω από το στόμα, να πάνε σε άλλο σώμα. Έχουν προγραμματιστεί να είναι εδώ. Οπότε την ώρα που συζητάνε εδώ τα υγιή κύτταρα του πνεύμονα, και αυτό μπορεί να γίνει σε οποιοδήποτε όργανο, κάποια στιγμή σκέφτονται και λένε αυτό μας κάνει κάθε μέρα αυτός. Μας λέει ότι μας αγαπάει, θέλει να ζήσει και μάλιστα όπως και εγώ που ήμουν καπνιστής έλεγα μ' αρέσει. Ξέρετε τι σχιζοφρενικό μήνυμα είναι να λες μ' αρέσει και να βάζεις το θάνατο μέσα σου. Και τώρα προσέξτε, μαζεύω τα κύτταρα και τι λένε, σαν έσχατη προσπάθεια επιβίωσης. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Έχουν δύο πιθανότητες. Σας το έδειξα εδώ πέρα. Επιδιόρθωση και απόπτωση. Η απόπτωση είπαμε είναι τι? Να αποφασίσουν όλα να πεθάνουν, να αυτοκτονήσουν. Αν λοιπόν όλα τα κύτταρα στον πνεύμονα πάρουν απόφαση να αυτοκτονήσουν, έτσι όπως είναι αυτό το άτομο εδώ, κάνει και πεθαίνει από ασφυξία. Ωραία. Μπορείς να καθίσεις. Ευχαριστώ. Θα σε ξανασηκώσω. Προσέξτε τώρα. Για να μην το κάνουν τα κύτταρά σας αυτό στον πνεύμονα, στο σηκώτη, στο πάγκρεα, στον εγκέφαλο και ξαφνικά έτσι όπως είστε, για να σας δώσουν παράταση και προσδόκιμο χρόνου, για να σας δώσουν μια τελευταία ευκαιρία να ανανύψετε και να προσπαθήσετε, μαντέψτε τα κύτταρα αυτά όλα εδώ τι απόφαση παίρνουνε. Παίρνουν μια απόφαση να αλλάξει λίγο το DNA τους και από υγιές κύτταρο να γίνει καρκίνος. Μπράβο. Στην ουσία ο καρκίνος δεν είναι τίποτα άλλο παρά η έσχατη προσπάθεια να προσαρμοστεί το σώμα στο περιβάλλον που εσείς δημιουργήσατε με τη στάση και τον τρόπο ζωής σας. Γι' αυτό όταν οι ασθενείς έρχονται κοντά μου και λένε έχω καρκίνο, τους λέω να ευχαριστείς το Θεό ότι έχεις καρκίνο, γιατί αν δεν είχες καρκίνο θα ήσουν. Μπράβο. Και τι θέλετε από τα δύο, να είστε νεκρός ή να έχετε καρκίνο? Καρκίνο. Γιατί αν έχετε καρκίνο και ακούσετε τα καλά νέα σήμερα και τα πράξετε, μαντέψτε, η βασική αιτία του καρκινικού κυτάρου με το υγιές κύτταρο είναι το καρκινικό κύτταρο έχει χάσει το P53 και δεν αναπαύεται ποτέ. Δουλεύει όλο το 24ωρο. Γι' αυτό και κάνουν ισχυρές δόσεις. Γιατί το καρκινικό κύτταρο μπορούν να το σκοτώσουν με τη χημειοθεραπεία όταν δεν τον βρουν στη μυτωτική κατάσταση, δηλαδή στη διαίρεσή του. Επειδή τα καρκινικά κύτταρα δουλεύουν συνέχεια, ατέρμονα, γι' αυτό δίνουν μεγάλες δόσεις χημειοθεραπείας για να σκοτώσουν, γιατί δεν ξέρουν πότε το βρούνε, γι' αυτό και σκοτώνουν και τα υγιή κύτταρα. Τα υγιή κύτταρα όμως λατρεύουν την ανάπαυση. Γι' αυτό και η ανάπαυση και η έλλειψη της ανάπαυσης είναι η πρώτη αιτία για τον καρκίνο. Προσέξτε, η πρώτη αιτία για τον καρκίνο είναι η απουσία και η έλλειψη ανάπαυσης. Το P53 παράγει μια ουσία που ονομάζεται anti-cancer factor, αντικαρκινικός παράγοντας. Αυτή η ουσία, όταν την παράγουν τα γονίδια, κάνει τα άλλα τα κύτταρα να αναπαύονται. Και όταν πειραματικά σε καρκινικά κύτταρα τους έχουμε δώσει την ουσία αυτή, τα καρκινικά κύτταρα ξαναγίνονται υγιή. Προσέξτε, τα καρκινικά κύτταρα ξαναγίνονται υγιή. Άρα χρειάζεται ένα πράγμα να γίνει στο σώμα σας. Τα ογκογονίδια να κλείσουν και τα ογκοκατασταλτικά γονίδια το P53 να κάνει τι? Να ενεργοποιηθεί. Πώς και γιατί? Εδώ τελείωσε η διάλεξη. Αντίο, φεύγω.
Έτσι ξεκινάνε τα λεφτά. Όχι, δεν φεύγουν. Συνεχίζουμε λοιπόν. Έτοιμος είσαι εσύ, μην πω εγώ καμιά ανοησία. Πέμπτη αιτία είναι η τελομεράση και η αθανασία. Ξέρετε ότι τα καρκινικά κύτταρα είναι αθάνατα, δεν πεθαίνουν. Στην ουσία ο καρκίνος είναι η προσπάθεια να ζήσει μέρος του σώματός σας για πάντα χωρίς την έγκριση του σχεδιαστή. Και το να θες να ζήσεις για πάντα χωρίς να έχεις το σωστό σχέδιο για τη ζωή, αυτό λέγεται επανάσταση, έγερση και ανυπακοή. Γι' αυτό και ο προγραμματισμός του θανάτου υπάρχει μέσω σώμα σας, γι' αυτό και πεθαίνουμε όλοι. Αλλά έχω καλά νέα για σας. Την αθανασία μπορείτε να την κερδίσετε αλλιώς. Έκτη αιτία είναι η αγκιογένεση. Ο καρκίνος για να ζήσει πρέπει να ρουφάει αίμα και να ταΐζεται. Οπότε ενεργοποιούνται γονίδια αγκιογενήνης, δημιουργεί πλοκάμια και τραβάει αίμα. Γι' αυτό και φάρμακα χημειοθεραπευτικά τρίτης γενιάς, δεν θα πω τα ονόματα για λόγους καταλαβαίνετε τι, λέγονται αναστολής αγκιογένεσης. Κόβουν τα πλοκάμια αυτά. Είναι ένα πολύ γνωστό φάρμακο που κοστίζει 10.000 ευρώ η συνεδρία. Έτσι, πολλές φορές λένε οι ογκολόγοι ο καρκινοπαθής πεθαίνει από οικονομικό πρόβλημα, γιατί 10 συνεδρίες είναι 100.000 ευρώ και πρέπει να κάνεις δάνειο μετά ή να πουλήσεις ό,τι έχεις. Αλλά το πρόβλημα που ανακαλύπτουν τώρα, αλλά δεν σας το λένε, το εξής. Μπορεί να κόβει τα πλοκάμια του καρκίνου, αλλά κόβει και οπουδήποτε υπάρχουν αγκία. Και μαντέψτε πού υπάρχουν πολλά αγκία. Στην καρδιά. Και ο ασθενής δεν πεθαίνει από τον καρκίνο, πεθαίνει από έμφραγμα και θρομβωτικό επεισόδιο. Αλλά για τον ογκολόγο τι είναι? Δεν πέθανε από τον καρκίνο. Ο θάνατος εκείνος δεν μετριέται από τον καρκίνο, μετριέται ότι είναι καρδιολογικό. Ο ογκολόγος νομίζω ότι νίκησε. Εν τω μεταξύ, να σας πω και κάτι άλλο που ίσως δεν το ξέρετε. Όταν οι γιατροί σας λένε είστε καθαροί από τον καρκίνο, μιλάμε πάντα για πενταετή επιβίωση. Αυτό είναι τα στατιστικά. Δηλαδή, αν ζήσετε 5 χρόνια και μια μέρα και μετά πεθάνετε, για τον γιατρό έχετε νικήσει. Δεν σημαίνει όμως 5 χρόνια να ζήσετε μετά τον καρκίνο, σημαίνει να ζήσετε χωρίς ποτέ να αρρωστήσετε και χωρίς ποτέ να εξελιχθεί ο καρκίνος. Last but not least, τελευταία αιτία αλλά και καλύτερη, είναι η λειτουργία του ανοσοποιητικού σας συστήματος. Καλό ανοσοποιητικό σύστημα, no panic on the Titanic. Πρόβλημα με το ανοσοποιητικό σας σύστημα, βυθίζεται ο Τιτανικός. Βυθίστε το χώρα, βγήκε το σεισμίκ. Θα μας κάνουν προβλήματα. Αυτές είναι οι 7 βασικές αιτίες που ο καρκίνος δημιουργείται στο σώμα σας και για την κάθε μία μπορούμε να μιλάμε μέρες. Καταλαβαίνετε αρκετά πολύ σύνθετο, το έχω κάνει σχετικά απλό όσο γίνεται. Εδώ βλέπετε πώς έτσι εξελίσσεται. Έχουμε τη μία μετάλλαξη, δεύτερη μετάλλαξη, τρίτη και βλέπετε πώς πολλαπλασιάζεται και εδώ βλέπετε τους μηχανισμούς, σας εξήγησα, με έναν τρομερό αλγόριθμο η καρκινογένεση. Έχει πολύ μεγάλη βαρύτητα λοιπόν να κατανοήσετε εδώ πέρα το γιατί και το πώς για να μπορέσετε να το αναστρέψετε. Και εδώ είναι ο κυταρικός σας κύκλος. Το 24ωρο κάθε κύτταρό σας μπαίνει σε αυτές τις φάσεις. Τη μύτωση, τη φάση του κενού, τη φάση της σύνθεσης και εδώ. Εδώ ειδικά στις δύο φάσεις είναι η φάση της ανάπαυσης που σας είπα. Αν δεν αναπαυθεί το κύτταρό σας δεν μπορεί να επιδιορθώσει τη ζημιά. Γι' αυτό έχει τόση μεγάλη βιολογική σημασία και η καθημερινή αλλά και η εβδομαδιαία ανάπαυση. Γι' αυτό όταν κάποιος είπε ότι να αναπαύεσαι την 7η μέρα, είχε βιολογία, δεν είχε θεολογία. Μαντέψτε κάθε 7η μέρα τι κάνει ο μέσος Μαρδαφλούμπας. Έχει τελικό Champions League. Πρέπει να πάω εκεί. Πρέπει να δουλέψω. Πρέπει να βγάλω τα χρέη. Πρέπει χρέη. Ωραία. Μετά μπαίνει στο φέρετρο και τέρμα τα χρέη. Εντάξει, παραγραφή χρέους δεν γίνεται, ξέρετε. Άμα πεθάνετε εσείς, τα χρέη πάνε. Μια φορά ένας άντρας έτσι μου είπε: πόσο θέλω να πεθάνω, του λέγεται. Έρε και χρωστάω τόσα, έτσι και πεθάνω θα πάρει η γυναίκα μου ρουφιάνα με την πεθερά μου. Μετά το θάνατο τις εκδικηθώ και τις δυο. Όχι έτσι, ρε παιδιά. Αυτό που βλέπετε εδώ δεν είναι το τσίπ από τον υπολογιστή. Αυτό γύρω-γύρω είναι το κύτταρο, ένα κύτταρό σας και αυτοί οι μηχανισμοί όλοι που βλέπετε είναι οι μέχρι τώρα ανακαλυφθέντες μηχανισμοί για να δημιουργηθεί καρκίνο σε ένα κύτταρο. Δέστε το. Είναι wow! Είναι μέχρι τώρα οι μηχανισμοί κατά τους οποίους δημιουργούνται και αυτό εμένα μου κόστισε 10 χρόνια για να το καταλάβω. Έτσι, τις εμπλοκές από την πομπεσίνη, τα ιστρογόνα και παράγοντες αύξησης και. Δεν ασπρίζουν τα μαλλιά τζάμπα και δεν είναι ο κόλλος ευθεία έτσι όπως τον βλέπετε. Γι' αυτό δεν έχω ωραίο πισινό που να είναι τσιπουρλοκοτό έτσι. Στρογγυλός. Γιατί άμα κάθεσαι στην καρέκλα και διαβάζεις και δεν έχεις χρόνο να κάνεις δεν φτιάχνεις ωραίο κόλλο. Έτσι. Ποπό. Ναι, συγγνώμη. Και εδώ είναι η διαφορά όπως τη βλέπετε, εδώ πέφτουν οι σταγόνες, οι κυταρικές διαιρέσεις, εδώ αυξάνει ο όγκος και αν δεν υπάρχουν, βλέπετε τι δεν υπάρχουν.
Αυλάκια για να φύγει το παραπάνω νερό κάποια στιγμή τι θα κάνει? Θα ξεχυλήσει. Αυτό στην ουσία είναι. Η ισορροπία ανάμεσα στα πόσα κύτταρα πεθαίνουν και πόσα πολλαπλασιάζονται. Το νούμερο 1 καρκινογόνο, το ξέρετε όλοι, είναι ανάμεσά μας. Αλκοόλ, δεύτερη αιτία, το 75% από όλους τους καρκίνους στον ισοφάγο, το 50% στον καρκίνο στο στομάχι, το 50% στον καρκίνο στο λάρυγγα, όλο το 30% στον καρκίνο στο σηκώτη. Και για το κόλον και για το ορθό, για τον καρκίνο του μαστού, 11% όλων των θανάτων από καρκίνο και 60.000 κάθε χρόνο πεθαίνουν στις ΗΠΑ με το αλκοόλ. Μπορώ να κάνω μια ομιλία γι' αυτό και δεν υπάρχει ασφαλής ποσότητα αλκοόλ. Αυτό που κάποια γιατρουδάκια σας λένε λίγο κρασί για την καρδιά είναι μύθος, είναι μούφα και δεν ισχύει. Ωραία, και έχω όλη την επιστήμη. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας το έχει αναιρέσει αυτό το πράγμα. Και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει πει ότι όποιοι λένε κάτι τέτοιο στηρίζεται περισσότερο στην επένδυση και σε αυτό και όχι στην εντελεχή έρευνα. Αν θέλετε να φάτε κάτι που να σας κάνει καλό, φάτε το σταφύλι έτσι όπως το έκανε καλή φύση και αφήστε το αλκοόλ. Ωραία. Την εθανόλη τη χρησιμοποιούμε στην ιατρική για να σκοτώσουμε, όχι για να παρατείνουμε ζυδατήριο. Εν τω μεταξύ, ένα άλλο καρκινογόνο είναι το βενζοπυρίνιο. 650 γραμμάρια μπριζόλας ψημένη σε κάρβουνα, που λένε είναι στα κάρβουνα, ισοδυναμεί σαν να έχετε καπνίσει 600 τσιγάρα. Χαίρεται κάποιος. Έτσι να ψοφήσουν. Μισό κιλό κρέας ψημένο στα κάρβουνα είναι σαν να έχετε καπνίσει 600 τσιγάρα, γιατί το βενζοπυρίνιο που απελευθερώνεται από την καύση στα κάρβουνα προσκολάται στο κρέας και είναι σαν να τα έχετε καπνίσει με τη μία. Αν φάτε 2 κιλά κρέας για να πάρετε και πρωτεΐνη και λένε όλα στα κάρβουνα και νομίζει ο κόσμος ότι είναι υγιέστατο. Το ακούσατε από κανένα γιατρό αυτό? Όχι. Γιατί μόνο στην εκπληκτική τιμή του τζάπα υπάρχει εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε πως η διατροφή, η παχυσαρκία, η έλλειψη φυσικής δραστηριότητας εκφράζουν τα γονίδια. Πλέον δεν μιλάμε για διατροφολογία, μιλάμε για την επιστήμη της διατροφογενετικής, που σημαίνει πώς η διατροφή σας επηρεάζει το DNA, και διατροφογενομικής, πώς από το DNA πάει στο RNA, στην πρωτεΐνη και στους μεταβολίτες. Και εδώ βλέπετε την επιδιόρθωση που είπα, τη ρύθμιση των ορμονών σας κλπ. Τις φάσεις αυτές δεν θα μείνω. Το υγιές κύτταρο για να γίνει καρκινικό χρειάζεται να συσσωρευτούν πολλές ζημιές εδώ στο DNA. Ωραία. Και να αποκτήσει αυτονομία. Αυτονομία τι σημαίνει? Εγώ ο ίδιος είμαι ο νόμος. Δεν είναι παράξενο όσο περνάει ο καιρός, όλοι θέλουν να είναι μόνοι τους. Κανείς δεν θέλει να υποταχτεί και να έχει υποταγή. Όλοι θέλουν να είναι παρτάκηδες. Γι' αυτό όλοι έχουν τη δική τους αλήθεια. Ωραία. Και από εδώ βλέπετε ένα φυσιολογικό κύτταρο με το χρόνο, όπως δείχνει το βέλος προς τα κάτω, μέχρι να φτάσει να γίνει καρκινικό, περνάει πολλές μεταλλάξεις και ζημιές. Δεν γίνεται με τη μια φορά. Εδώ βλέπετε τη μοριακή γενετική στη διάγνωση και πρόληψη και θεραπεία του καρκίνου. Έτσι, από το μοντέλο της καρκινογένεσης, από τον καθηγητή Λιόπουλο, χρειάζεται σε 4 διαφορετικά χρωμοσώματα πάνω από 20 γονίδια να μεταλλαχτούν. Ωραία, για να φτάσει από φυσιολογικό κύτταρο και γονίδιο να γίνει μεταστατικό. Χρειάζεται πολύ κόπος για να γίνετε και να έχετε καρκίνο. Ποιο είναι πιο φυσιολογικό, να έχετε καρκίνο ή να είστε υγιείς? Γιατί φαίνεται σχεδόν όσο περνάει ο καιρός ότι είναι πιο φυσιολογικό να έχεις καρκίνο? Γιατί έχουμε εκτροχιαστεί από το φυσικό προγραμματισμό που έχουμε. Κανένα ζώο στη φύση δεν πεθαίνει από καρκίνο. Παρά μόνο αν έχει επηρεαστεί από το περιβάλλον που ζει ο άνθρωπος. Κανένα. Κανένα. Και λένε άμα υπάρχουν κληρονομικότητα. Ούτε το 10% δεν είναι η κληρονομική καρκίνη και το 90% είναι καθαρά περιβαλλοντολογική. Ο τρόπος και η στάση ζωής. Εδώ δεν φαίνεται τόσο καλά στο πράσινο, αλλά εδώ βλέπετε διάφορους τύπους καρκίνου. Οι Ιάπωνες, οι ίδιοι Ιάπωνες, ο ίδιος Japanese, έτσι. Όταν ζει στην Ιαπωνία ο καρκίνος, το ορθό, ο καρκίνος εδώ είναι χαμηλός. Όταν μεταναστεύει ο Ιάπωνας από την Ιαπωνία και πάει στη Χαβάη, ο καρκίνος πηγαίνει ψηλά. Γιατί άραγε? Άλλαξε κάτι ο Ιάπωνας από την Ιαπωνία στη Χαβάη. Μαντέψτε τι άλλαξε. Γι' αυτό δίνουν κάποιες, και αυτές είναι οι συνιστώσεις, τι να προσέχετε. Το πρώτο είναι το πάχος του σώματος. Έτσι, στα κανονικά όρια, στους στόχους της δημόσιας υγείας. Το πάχος επιτίθεται, λέει η ιατρική, και γιατί οι δίαιτες που κάνουν δεν φέρνει κανένα αποτέλεσμα. Το διατροφικό λίπος, βλέπετε εδώ, και οι θάνατοι από καρκίνο στο μαστό. Όσο πιο παχύσαρκες ή υπέρβαρες γίνονται οι γυναίκες, τόσο επιταχύνουν τη διαδικασία της καρκινογένεσης. Και εδώ βλέπετε τα στατιστικά, είναι 100.000 θανάτους στις γυναίκες. Και μάλιστα στις γυναίκες πριν την εμεινόπαυση, άμα είναι αδύνατες είναι εδώ το ποσοστό, άμα είναι υπέρβαρες πάει εδώ, και άμα είναι παχύσαρκες, μετά την εμεινόπαυση 12πλασιάζεται το ποσοστό.
Και εδώ το ίδιο πράγμα πάλι. Δεν θα μείνω εδώ, στους άντρες είναι με το καφέ και στο μόβ με τις γυναίκες το ποσοστό για το θάνατο. Καρκίνος στο κόλον και πόσο συχνά τρώτε την ημέρα. Αν κάποιος τρώει 2 γεύματα ή λιγότερα, είναι εδώ ο καρκίνος. Και για τον ορθοκολικός και για το παχιέντερο. Αν τρώει 3 γεύματα είναι εδώ και αν τρώει 4 γεύματα ή παραπάνω, διπλασιάζεται. Η ανοησία των διατροφολόγων να τρώνε πολλά και μικρά γεύματα είναι ανοησία. Δεν έχει καμιά βάση. Η μόνη βάση που έχει είναι να μοιράσει τις θερμίδες για να χάσετε βάρος για να πάρετε τα φράγκα. Τώρα θα είστε πιο αδύνατοι, θα μπείτε στο φέρετρο. Αυτό είναι καλό. Γιατί αυτοί που θα σας κουβαλάνε θα κουράζονται. Γιατί και στο θάνατο, άμα είστε χοντροί και σας κουβαλάνε, έχετε κουβαλήσει χοντρό νεκρό. Βρίζεις και τον κουβαλάς και τα κέρατά σου μέσα, να πούμε. Έτσι. Τι σημαίνει γεύμα? Ακούω πολλούς να μου λένε τρώω 2 γεύματα και τρώω διάμεσα φρούτα. Οτιδήποτε βάζει το μεταβολισμό μπροστά θεωρείται γεύμα. Ακόμα και ο χυμός που θα πιείτε, ακόμα και τον καφέ, βάζει μπροστά το μεταβολισμό. Το μόνο που δεν βάζει μπροστά το μεταβολισμό είναι το νερό. 2 γεύματα σημαίνει ότι στη στιγμή που αρχίζετε και τρώτε, έτσι ξεκινάει ο μεταβολισμός σας. Και θα μου πείτε 2 γεύματα, δεν μπορώ. Πρέπει να τρώνε. Σήμερα όλη τη μέρα τρώνε. Το πρωί μέχρι το βράδυ. Οι τηλεοράσεις συνέχεια μάγειρες έχουν και φαΐ. Όπως είχε πει και οι άλλοι στη Γαλλία. Δώσε τους παντεσπάνια να φάνε. Πεινούσε ο κόσμος παντεσπάνια να φάνε. Γιατί νομίζετε τυχόν σας δείχνουν πολύ τη μαγειρική? Έτσι, ό,τι δεν μπορείτε να το νιώσετε και να το ζήσετε, το τρώτε. Έτσι, γι' αυτό και οι άνθρωποι είναι και παχύσαρκοι. Γιατί δεν μπορούν να αισθανθούν, οπότε τρώνε αυτά που δεν αισθάνονται. Βλέπετε με τι χαρά αυτά τα παιδιά γυμνάζονται. Έτσι. Πρωί-πρωί, δέστε τη χαρά αυτού του παιδιού εδώ. Όχι, ρε γάμο το πάνω. Έτσι. Τι κομψότητα. Δεν μπορεί να σηκώσει εδώ, δέστε. Και δέστε αυτά τα παιδάκια. Είναι δεκαετίας του 60. Όταν είχα δείξει κάπου όλη αυτή τη φωτογραφία, μου είπε ένας, λέω, ποια είναι η μεγάλη διαφορά ανάμεσα σε αυτή τη φωτογραφία, με αυτή τη φωτογραφία? Η μία είναι ασπρόμαυρη, η άλλη είναι έχρωμη, μου λέει. Καλή παρατήρηση, αλλά δεν στόχευα σε αυτό. Και στον αέρα τα πιτσιρίκια. Σας είπα χθες, πριν το 100% των ανθρώπων πριν από μερικά χρόνια ήταν σε κίνηση και δούλευε και τώρα μόνο το 2%. Οι άλλοι κάθονται. Οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι, η ακαδημία που γεροσδοί κάνανε περιπατητούς κάνανε. Γιατί περπατάγανε. Και δεν τους είχαν μπλα μπλα μπλα. Με την ευκαιρία, για σηκωθείτε λίγο όρθιοι. Έπιασα 3 που προσεύχονται. Σηκωθείτε όρθιοι, σηκωθείτε. Σας παρακαλώ, σηκωθείτε όρθιοι. Πάμε λοιπόν να σας πάρει και τηλεόραση και εσείς σηκωθείτε. Χέρια ψηλά, στις μύτες λίγο και μην τράπεστε. Και πάρτε μια βαθιά ανάσα. Ωραία, χτυπήστε τα πόδια λίγο έτσι. Κάντε μια γυροβολιά και χαιρετήστε το διπλανό σας, σφίξτε το χέρι. Ποιος? Λοιπόν, δεκαετία του 50 γυναικείο πρότυπο. Δεν χρειάζεται να είναι 90, 60, 90. Δεν χρειάζεται να έχουν φτάσει στα στήθια μέχρι εδώ μπροστά. Ωραία. Batman τη δεκαετία του 50, Batman 2010. Δέστε πόση μεγάλη διαφορά. Εδώ είναι φυσικό το κορμί, εδώ είναι όλα σε μεγάλο άκρατο μέγεθος. Πρέπει να δείξω στον άλλον. Γιατί αυτός που δεν είναι κάτι πρέπει να έχει και να δείχνει. Γι' αυτό που σας έχω πει, ο Έρικ Φρόμ το πει βασικά, αυτός που είναι δεν χρειάζεται να έχει. Αλλά αυτός που έχει δεν μπορεί να είναι. Και γι' αυτό δεν είμαστε, γιατί θέλουμε να έχουμε. Ό,τι δεν ξέρετε για το λίπος, τα λιποκύτταρά σας δεν είναι εχθρό σας, το λίπος σας είναι φίλος σας. Έτσι βοηθάει ειδικά στις γυναίκες στη ρύθμιση των ορμονών, ειδικά μετά την εμεινόπαυση. Παράγει πολλές ουσίες, παράγει μια ουσία που λέγεται λεπτίνη και όταν ενεργοποιείται η λεπτίνη αδυνατίζεται. Πώς και γιατί? Στο ελαττοχώρι. Δεν τα πούμε όλα εδώ. Αυτό βλέπετε 2 ποντικάκια, τρώνε το ίδιο φαγητό. Έτσι, αυτό είναι ενεργοποιημένη η λεπτίνη, αυτό είναι απενεργοποιημένη. Γι' αυτό είναι αδύνατο, αυτό είναι παχύ. Ωραία. Δεν μπορούμε όλα να τα πούμε εδώ πέρα. Θα εκτροχιαστούμε τέτοιο. Το περιοδικό New Scientist λέει γιατί παχαίνουμε. Ωραία, και είναι τόσο δύσκολο το να εξηγήσουμε, γιατί δεν είναι μόνο το πόσο φαγητό και οι θερμίδες. Δέστε εξωτερικοί παράγοντες τι λένε οι επιστήμονες που επιδρούν στον εγκέφαλο. Συναισθήματα, συμπεριφορές τρόπου ζωής και περιβαλλοντολογικές προτροπές για να εμφανιστούν όλες αυτές οι ορεξίνη, αλφα-δινερφίνη, έτσι, γρελίνη κλπ. Συναισθήματα σημαίνει τι αντίληψη έχετε για το φαγητό. Όταν κάθομαι λοιπόν να φάω και αυτό που τρώω γίνεται και το αντικείμενο του μίσους μου, γιατί θα αν το φάω θα παχύνω. Απ' τη μία μ' αρέσει, απ' την άλλη άμα το φάω χοντρίνω. Να φας ή να μην φας. To be or not to be. Στο τέλος θα το φάω και να πάει στον διάλογο μου. Και μετά πάει στο διατροφολόγο και μετά στεναχωριέται η χοντρή. Και λέει είναι ο θηροειδής. Δεν είναι ο θηροειδής.
Είναι ο χοντροειδής που μπαίνει από εδώ. Φυσική δραστηριότητα, σας μίλησα για αυτό την προηγούμενη φορά. Έτσι, πάρετε τα DVD, δεν θα μείνω σε αυτό το πράγμα. Αν δεν γυμνάζεστε 1 ώρα την ημέρα, 7 μέρες την εβδομάδα, είστε κλινικά άρρωστοι. Λένε επίσημα, Fit for Life το περιοδικό, ωραία. Έτσι, και πώς θα κάνετε τη γυμναστική σας, υπάρχουν πολλών ειδών. Εδώ ειδικά είναι ντροπή και αμαρτία να έχουμε τέτοιο μέρος όπως είναι ο Όλυμπος και όπως έχει την παραλία θάλασσα και βουνό και να κάθεστε μέσα στις καφετέρειες και να τρώτε τις σαβούρες που σας βλέπω και στο το Παφαπούφα και το Τετλαφομέντο. Αντί να έχετε πιάσει τον Όλυμπο, οι ξένοι έρχονται και προσκυνάνε εδώ πέρα και εμείς λέμε, όπως είχα πάει την άλλη φορά στην Ολυμπία πριν από χρόνια, και ήταν ένα γκρουπ με ξένους και δεν ξέρω πού ήταν και ο υπεύθυνος του γκρουπ μιλούσε και αυτοί είχαν κάτσει προσοχή έτσι. Ολυμπία, οι Ολυμπιακοί αγώνες εδώ και εξηγούσε για αυτό πως πάγαν τα τείχη όταν Ολυμπιονίκες. Ξαφνικά σκάει ένα λεωφορείο από το Διαβολίτσι. Κάτι τραχτερογεγέδες, βλαχοδήμαρχοι. Κατεβαίνουν 2 παχουλοκομψές, λέει μια, έλα Καλλιόπη, έλα λέει, πάμε να δούμε τα νταμάρια. Ρε άστα νταμάρια, πάμε να κάνουμε σουβλάκια από εκεί λέει. Άμα δεν ήταν καημένος ο Ανδρώνικος στη Βεργίνα, το παλάτι πάνω το μακεδονικό, ξέρετε, έχουμε μείνει πολύ με το παλάτι του Φιλίππου πάνω, ξέρετε, γιατί τα παίρναν οι Έλληνες και φτιάχναν στάβλους για τα σπίτια με τις πέτρες. Νταμάρια είναι. Και άμα ήταν ο καημένος ο Ανδρώνικος, ούτε η Βεργίνα θα είχε μείνει ούτε τίποτα. Τα είχα πάει στους πολιτικούς στις προσωπικές τους λέσχες, ξέρετε, κάτι που ζουν 95 χρόνια, 100 χρόνια, κάτι βαμπύρ, κάτι. Δεν πεθαίνουν. Άμα δεν δει την κόρη του πρωθυπουργού, αυτός δεν θα πεθάνει. Δεν θα πεθάνει. Δεν μένω σε αυτό. Fit for life, σας το είχα δείξει έτσι. Stretching. Είχα σας δείξει τον Κινέζο εδώ ότι δεν υπάρχει ποτέ χρόνος που είναι αργά για να γυμναστείτε. Στα 69 του άκουσε τα καλά νέα. Αυτή είναι πρόταση δικεφάλων στα 72 του, μέσα σε 3 χρόνια. Τα πάντα είναι αναστρέψιμα και εδώ βλέπετε επιδιόρθωση του DNA μπορεί να γίνει, η γύρανση και το μυστήριο της άλλες, πλαστικότητα, μιλάμε στο νευρικό σύστημα, τα πάντα είναι εδώ, ο απίστευτος αστροκύττης, τα αστροκύτταρα είναι κύτταρα στον εγκέφαλό σας που μέχρι πρώτος πιστεύαμε ότι είναι για την άμυνα του οργανισμού, να προστατεύουν τον εγκέφαλο, αλλά υποβοηθούν για να φτιαχτούν καινούργια κύτταρα. Καθημερινά μπορούν να παραχθούν καινούργια κύτταρα στον εγκέφαλό σας όταν και εφόσον υπάρχουν οι συνιστώσεις. Το δεύτερο που λένε οι επιστήμονες είναι φυτικές τροφές μακριά από τα ψωφίμια και τα ζωικά. Μακριά. Και όταν λένε μακριά σημαίνει μην τα τρώτε, όχι μέτρο. Το παν μέτρον άριστον δεν υπάρχει στην αρχαία ελληνική γραμματεία. Υπάρχει παντών, ωμέγα μέτρον, όμικρον αρίστον. Παντών αρίστον μέτρον υπάρχει. Από όλα τα άριστα με μέτρο. Όχι από όλα και από λίγο. Και το μεταξύ ο Έλληνας το μέτρο το βάζει μόνος του. Είναι όπως η πίτσα με το μέτρο. Στην αρχή πάνε για το κρασί δάχτυλο έτσι. Μετά το σήκωσαν το δάχτυλο έτσι. Μετά πάνω ίσκι δάχτυλο έτσι. Μετά σήκωσαν το δάχτυλο έτσι. Μετά έβαλε τον πύχη έτσι. 2 καράφες ήπιαμε. Δεν πειράζει. Όχι. Εδώ βλέπετε πώς η ζημιά ξεγράνει τόσο πολύπλοκο, δεν θέλω να μείνω σε αυτά. Εδώ βλέπετε τις μορφές καρκίνου και τι μπορεί να επιδράσει πάνω στον καρκίνο. Δέστε, τα πράσινα είναι τα λαχανικά που συνδράμουν για προστασία για καρκίνο στο στόμα, στο φάριγγα, στο λάριγγα, εσωφάγο, πνεύμονα, στομάχι, πάγκρεας, σηκώτη, κόλον, μαστούς, θήκες, ενδομήτριο, τράχυλος της μήτρας, προστάτη, θηροειδή. Δέστε ποιες τροφές, λαχανικά, φρούτα, καρετονοειδή, βιταμίνη C στα φαγητά, όχι στα συμπληρώματα. Τα συμπληρώματα είναι μούφα. Ωραία, μούφα είναι τα αρχικά για τα αγγλικά. Ποιος ήταν αυτός? Λοιπόν, τα ιχνοστοιχεία, τα δημητριακά ολικής άλεσης, έτσι το άμυλο, φυτικές ίνες κλπ. Και εδώ είναι οι τροφές που δημιουργούν τον καρκίνο και τον επιταχύνουν. Δέστε πρώτη ποια είναι, το αλκοόλ, το αλάτι, κρέας, αυγά, το μαγείρεμα, τα κορεσμένα λιπαρά, χολυστερόλ, μίλησα χθες, γάλα και γαλακτοκομικά, να μ' ακούσει η Εύγα να χαρεί, η ζάχαρη, έτσι, ο καφές, γιατί είναι συγκαρκινογόνο. Ελάτε καθίστε. Δεν θέλετε? Η παχυσαρκία και το κάπνισμα και πολλά άλλα. Η έρευνα αυτή που δείχνει, σας το κάνω απλά, είναι ότι οι χώρες που έχουν χαμηλό κοινωνικό και οικονομικό στάτους, οι φτωχοί, έχουν πολύ χαμηλότερα ποσοστά από εκφυλιστικές ασθένειες, από χθεσινές μίλησα και σημερινές και αυριανές. Και οι χώρες που έχουν υψηλό κοινωνικό-οικονομικό επίπεδο, υπάρχουν 2 ειδών ασθένειες. Οι ασθένειες οι οποίες είναι της ευμάρειας και οι ασθένειες της φτώχειας. Ασθένειες φτώχειας είναι λοιμώξεις, επιδημίες και όλα αυτά. Ασθένειες ευμάρειας είναι αυτά που παθαίνουμε εμείς μεταξύ μας. Γι' αυτό από τη μία είναι πολύ καλό που έχουμε κρίση, μπας και κόψει από εδώ, σφίξει από εδώ και θα γίνεται καλύτερα. Άρα η κυβέρνηση θέλει το καλό σας.
Είμαι δάχτυλος της Τρόικα. Πρέπει να το παραδεχτώ, έτσι. Μα έχει στείλει η Μέρκελ από τη Γερμανία για να σας πω ότι το καλό σας θέλουμε. Καλό κουράγιο, από το νούμερο που είπε κι ο άλλος. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, πλάκα κάνω, έτσι, καλά πλάκα κάνω, γιατί μερικοί το είχαν δει και λένε αυτός αλήθεια λέει, ρε, το πίστεψαν. Ήρθε άλλο το μιλάει, μου λέει, έτσι και λες αλήθεια λέει, θα σε παίξω, ήταν στην Κύπρο, θα σε παίξω σημαίνει να σε πυροβολήσω. Του λέω, κύριε φίλε, αστεία έκανα. Είναι μερικοί που δεν καταλαβαίνουν από αστεία. Γι' αυτό αστεία λέω, μην το κόψετε στην τηλεόραση. Λοιπόν, Feast and Famine, το Scientific American, και εδώ βλέπετε η κατανάλωση ανάλογα με τροφές, πόσο μειώνει όλα αυτά. Τα βιοενεργά συστατικά στις τροφές, το ρόλο τους βλέπετε, χθες μιλήσαμε καρδιαγγειακές ασθένειες και καρκίνος. Μέχρι στιγμής έχουμε ανακαλύψει πάνω από 100.000 φυτοχημικές ουσίες που υπάρχουν σε αυτά. Φυτοχημική ουσία είναι μια ουσία που φτιάχνει το φυτό για να προστατευτεί και τρώγοντάς την εσείς προστατεύετε το DNA σας. Η επιστήμη έχει μελετήσει, δεν φαίνεται καλά, μόνο τις 600 από τις 100.000 ουσίες. Όπως φλαβονοειδή, ισοφλαβόνες, έτσι, ανθοκιανίνες κλπ. Όταν έχετε ένα τέτοιο lifestyle είστε πάντοτε 1 χιλιόμετρο πιο μπροστά από την καλύτερη επιστήμη. Δεν χρειάζεται καν να το ξέρετε, just do it. Ωραία. Η βιταμίνη β-καροτίνη και η βιταμίνη Α και τα άλλα καροτινοειδή για τον καρκίνο του πνεύμονα, καρκίνο του προστάτη, τον καρκίνο στο πάγκρεας. Είχατε δει πριν από λίγο καιρό ο δημιουργός της Apple, έτσι, ο Jobs, το θυμάστε, η διάνοια με καρκίνο στο πάγκρεας. Δεν είχε κάνει χειρουργείο. Το ότι επιβίωσε τόσο ο Steve Jobs ήταν επειδή άλλαξε το lifestyle του. Αλλά το ότι πέθανε τον καρκίνο στο πάγκρεας ήταν την προσωπικότητά του και το χαρακτήρα του. Ήταν αρκετά σκληρός για να ανέβεις ψηλά. Ωραία, δεν είναι μόνο το φαγητό λοιπόν. Και τροφές που υπάρχουν σε προβιταμίνη Α, έτσι, όλα τα σταυρανθή λαχανικά, το καρπούζι έχει προβιταμίνη Α, αυτά δεν σας τα λένε οι διατροφολόγοι, ίσως οι γιατροί σας. Έτσι, τα πατζάρια, το σπανάκι, όλα αυτά, δεν θα τα περάσω γρήγορα, η γλυκοπατάτα, οι υπεργές, οι χρωματιστές που υπάρχουν, τα κολοκυθάκια, τα καρότα ομά, τα καρότα βρασμένα. Μη μου πείτε να τα τρώω ομά ή να τα τρώω βρασμένα μετά στις ερωτήσεις, κανονίς θα μαλώσουμε. Έκανα ένα τριήμερο στη Λαμία, μιλούσα για τον καρκίνο 3 μέρες. Μίλησα για την ψυχοβιοκοινωνική προσέγγιση του καρκίνου. Μίλησα για τη διατροφική. Μίλησα για τα πάντα. Τελειώνει το τριήμερο. Φεύγω από την Λαμία, πάμε στην Αθήνα. Πέφτω να κοιμηθώ. Συνήθως 2.30 με 5 κλείνουμε το τηλέφωνο. Εκείνη τη μέρα το ξέχασα ο ηλίθιος. Χτυπάει την ώρα που είναι να κοιμηθώ και είναι 3 η ώρα και εκείνο και το πράγμα που τρέχει το σάλιο λίγο έτσι. Κοιμάσαι. Που τώρα η μεγάλη σκάλα είναι να μένει μικρή έτσι. Εγώ κοιμάμαι το τηλέφωνο. Παρακαλώ. Γιατρέ μου, αγερό, είμαι από τη Λαμία, άκουσα το τρίμερο. Πέστε μου τι θέλετε, παρακαλώ. Όλα τόσο ωραία, συγκινήθηκα κι εγώ και η γυναίκα. Μια ερώτηση είναι ζωής και θάνατου. Λέω ναι. Τα καρότα ομά ή βρασμένα τα τρώω. Το απαντάω 2 μέρες ομά, 3 βρασμένα. Γιατί! Ρωτάει το γιατί. Γιατί ομά έχουν προβιταμίνη Α, βρασμένα απελευθερώνεται β-καροτίνη. Ευχαριστώ γιατρέ μου. Και ομά και βρασμένα απελευθερώνονται διαφορετικές ουσίες, χρειάζονται όλα. Η βιταμίνη C μειώνει τις νητροσαμίνες. Οι νητροσαμίνες είναι τα πιο γνωστά καρκινογόνα. Τα πιο γνωστά καρκινογόνα και μαντέψτε πού υπάρχουν νητροσαμίνες και αρωματικοί πολυκυκλικοί υδρογονάνθρακες. Σε ποιες τροφές? Στο κρέας, στα γαλακτοκομικά, στα καταργασμένα. Αγκουράκι με νητροσαμίνες δεν θα βρείτε. Ούτε πολυκυκλικούς αρωματικούς υδρογονάνθρακες. Δεν υπάρχουν. Είναι αντιοξυδωτικά, προστατεύουν το σπέρμα του άντρα από γενετική ζημιά, μειώντας το ποσοστό για καρκίνο στους νεφρούς, εγκέφαλο και λευχαιμία. Προσέξτε σε ποιον? Στο παιδί σας. Τι σημαίνει αυτό? Αν ο άντρας έχει πρόβλημα στο σπέρμα του και δεν έχει γενετική ζημιά, ερωτοτροπεί με τη γυναίκα του, γενεσιουργός ορμή, γεννιέται το παιδί και το παιδί αποκτά ξαφνικά καρκίνο στους νεφρούς, στον εγκέφαλο ή λευχαιμία, χωρίς ποτέ να έχει φταίξει. Και με ρωτάνε πολλές φορές γιατί η καρκίνη στα παιδάκια. Μία αιτία είναι αυτή, γιατί ο πατέρας έχει μεταφέρει τη ζημιά. Όπως και το τσιγάρο, καπνίζει ο πατέρας ο μαρδαφλούμπας. Καταλάβατε τι σημαίνει μαρδαφλούμπας. Λοιπόν, και μετά το παιδί, όταν γίνεται 40 χρονών, ξαφνικά αποκτάει εμφύσιμα χωρίς ποτέ να έχει καπνίσει. Μαντέψτε το γιατί. Γιατί οι ουσίες του τσιγάρου έχουν καταστρέψει το γενετικό υλικό που το έχει περάσει στο παιδί και το παιδί την πατάει. Το αμαρτίες γονέων παιδεύουση τέκνα δεν είναι το σας τιμωρεί ο Θεός. Έτσι, σας ξαναλέω. Γι' αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία τι κάνετε εσείς. Βιταμίνη C, η μπανάνα, η ψητή πατάτα, όλα τα λαχανικά, η ντομάτα,
Έτσι, τα μπρόκολα, οι γλυκοπατάτες, τα blackberry, τα raspberry, τα μύρτιλα και όλα αυτά τα βατόμορα. Παλιά θυμάστε, πηγαίναμε στις βατομουριές και τα τρώγαμε έτσι. Έχω εξαφανιστεί. Παντού μπετό. Μπετόν αρμέρα, παιδί μου. Λοιπόν, όλες οι τροφές, ειδικά το μπρόκολο, οι φράουλες τώρα είναι και τους φάτετες και μην μου πείτε άμα είναι θερμοκηπίο ή όχι, δεν παίζει κανένα ρόλο. Τα grapefruit, λαχανάκια Βρυξελών κλπ. Το σπανάκι, η σόγια, η κόκκινη συνάπεως, το ελαιόλαδο, έχει όλα αυτά. Βιταμίνη Ε, τα περνάω γρήγορα, το οποίο είναι από τα πιο αντιοξυδοτικά. Το κοφερόλες, μίλησα χθες για αυτές. 8 διαφορετικά είδη από το κοφερόλες. Η ομή καρπή είναι γεμάτα σε βιταμίνη Ε. Τα 10 καλύτερα φρούτα, τα top 10 είναι αυτά. Η φράουλα είναι ο βασιλιάς. Ναι, μπες φίλε μου. Ξέρεις κάτι, σε περίμενα κιόλας. Γιατί χθες μου την είπανε κάποιοι. Τώρα, αύριο να έρθεις πιο νωρίς, είναι δύσκολο το θέμα. Έτσι. Θέλω και φίλους να με βοηθάνε λίγο. Πορτοκάλι, τα φρούτα, το σταφύλι, τα κίβι, τα κτηνίδια, το grapefruit, τα άσπρα τα σταφύλια, η μπανάνα, το μήλο και η ντομάτα. Τα 10 καλύτερα φρούτα σε αντιοξυδοτική δράση. Τα 10 λαχανικά είναι καλαμπόκι, το κρεμμύδι, οι γλυκές οι πιπεριές, το πατζάρι, το μπρόκολο, η σπόρη ΑΑ, τα λαχανάκια Βρυξελών, σπανάκι, λάχανο και ο βασιλιάς είναι το σκόρδο. Άρα Ελλάδα μου, το τρως. Αν θέλετε να γίνετε μοναχοί καλόγεροι, δεν χρειάζεται να πάτε στο Άγιο Όρος. Χτυπήστε ένα κεφάλι σκόρδο, καλά εδώ, και μετά απλώς... Ή πηγαίνετε στο γυμναστήριο που πάω εδώ στο φίλο το Λάκη και το Γιώργο εδώ, τα παιδιά καλή τους ώρα, γυμναστείτε λίγο, υδρώστε, κάνετε μόνοι σας γυμναστική μετά. Μετά ο Λάκης με τον Γιώργο σε πλακούν, φύγε ρε φίλε μας, κλείσει το μαγαζί. Λοιπόν, δεν θα σας πλησιάσει γυναίκα, κόρη, γιος, συμπεθέρα, πεθερός, κουνούπια. Δεν σας γελάτε. Και τα θηλυκά τσιμπάνε. Σας το έχω πει και την άλλη φορά. Μόνο τα θηλυκά κουνούπια τσιμπάνε. Εμείς τα αρσενικά τζάπα τρώμε το αεροζόλ. Μόνο οι θηλυκές. Λοιπόν, δεν χρειάζεται το Άγιο Όρος. Έχετε μονάσει σκόρδο. Το ελληνικό το φλογοβόλο, έλεγε ο αείμνηστος ο Θανάσης ο Βέγκος. Καλέ μου άνθρωπε. Εδώ, αυτά είναι κύτταρα καρκίνου επιθετικά, μεταστατικά, από ουροδόχο κίστη, τα βγάλαμε από άντρα, από βιοψία με FNA, διαλεπτής βελόνης δηλαδή, στο μικροσκόπιο. Τα βλέπετε πόσο μεγάλα και πόσο άγρια είναι. Και εδώ τα ίδια καρκινικά κύτταρα τους χορηγήσαμε για 1 ώρα βιταμίνη K και βιταμίνη C. Σε έκχυση. Ωραία. Αυτό που βλέπετε δεξιά είναι τα καρκινικά κύτταρα ήδη πεθαίνουν. Γιατί πήραν τη βιταμίνη C και τη βιταμίνη K. Βιταμίνη K υπάρχει σε όλα τα σκούρα λαχανικά. Αυτό δεν σημαίνει να πάρει το χυμό του πορτοκαλιού και το κοτραδίξει ταινέσεις τώρα εδώ πέρα. Αυτό σημαίνει πάρε το κεφάτι από εδώ πέρα. Περάστε, μην τρέπεστε. Είναι τζάπα είσοδος. Στην έξοδο πληρώνεται που λέει και ο Χατζηχρήστος. Έτσι. Κάναμε αυτό το εξής, πήραμε με κουνέλια. Τα κουνέλια είναι στη φύση όπως και όλα τα ζώα, αλλά μελάνωμα δεν παθαίνουν, καρκίνο τέρμος δεν παθαίνουν. Αυτά τους δώσαμε μια κανονική διατροφή που τρώτε εσείς δηλαδή. Έτσι. Λοιπόν, κρέας, γαλακτοκομικά, κατεργασμένη ζάχαρη κλπ. Και αυτά τους δώσαμε διατροφή με παραπάνω βιταμίνη C και Ε. 24 εβδομάδες αργότερα, αυτά απόκτησαν 24% καρκίνο στο δέρμα, αυτά 0 καρκίνο στο δέρμα. Γιατί είχε θωρακιστεί το DNA από μέσα. Με καταλάβατε? Έχει σημασία τι ενεργό θωράκιση έχεις, τι ασπίδα προστασίας κουβαλάς επάνω σου. Και δεν είναι απλά. Και βλέπετε, οι τροφές πολλές φορές έχουν και ένα νόημα. Άμα κόψετε το καρότο στη μέση, μοιάζει σαν την ήριδα στο μάτι. Ξέρετε, ο σχεδιαστής έχει πάντοτε τρόπο να μας θυμίζει, είμαι εδώ για σένα. Νοιάζομαι. Γιατί και λέμε, φάτε το καρότο σου, δεν λέμε στα παιδιά, γιατί κάνει καλό τι? Μπράβο. Και το ξέρουμε αυτό το πράγμα, ότι κάνει. Και όχι μόνο αυτό, προάγουν τη ροή του αίματος και τη λειτουργία των ματιών. Η ντομάτα, μα την κόψετε, είναι όπως τα 4 μέρη της καρδιάς. Έχει 4 θαλάμους και είναι κόκκινη, ακριβώς όπως η καρδιά σας. Είναι γεμάτη με λικοπένιο, που είναι η καθαρή τροφή της καρδιάς και είναι το καλύτερο προστατευτικό για τον καρκίνο του προστάτου. Ωραία, το λικοπένιο στην ντομάτα. Σταφύλια, σαν τσαμιά, έχουν το σχήμα της καρδιάς. Κάθε ρόγα του σταφυλιού, άμα τη δείτε, φαίνεται να είναι ανατομικά σαν ένα αιμοσφαίριο. Και τα σταφύλια είναι πολύ καλά για αναζωογόνηση για την καρδιά και το αίμα. Έχετε ανεμία, φάτε σταφύλι στην εποχή του, κόκκινο σταφύλι και ο αιματοκρίτης σας θα πάει ψηλά. Αν δεν έχετε τώρα στην εποχή και έχετε πρόβλημα, πάρτε φυσικό χυμό κόκκινο σταφυλιού, υπάρχει στα βιολογικά καταστήματα να πάρετε. Λοιπόν,
και έχει όλο το σύμπλεγμα βιταμινών Β και ενεργό σίδηρο, όχι τον τοξικό σίδηρο που σας δίνουν οι γιατροί και μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα στην καρδιά. Τα καρύδια μοιάζουν με μικρό εγκέφαλο, με 2 ημισφαίρια. Και η έρευνα δείχνει, έτσι, ότι έχουμε, προσέξτε, αυτό είναι από τις νευροεπιστήμες, σε πάνω από 36 νευροδιαβιβαστές. Νευροδιαβαστές είναι η ουσία όπως η ακετιλχολίνη, η ντοπαμίνη, η σερετονίνη, η μελατονίνη και επενεργούν οι ουσίες που έχουν τα καρύδια για την καλύτερη λειτουργία. Σε πάνω από 36 νευροδιαβαστές. Τώρα αρχίζουμε και ανοίγουμε το μύτο της Αριάδνης, τώρα αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε και πιστέψαμε δεν ξέρουμε τίποτα. Τα φασόλια μοιάζουν σαν νεφρούς. Ακριβώς αυτό έχει ανακαλύψει η επιστήμη, ότι έχουν το σχήμα του νεφρού και λειτουργούν πολύ καλά για τις νεφρικές παθήσεις. Αμάστε τα, μην τα καταπιείτε και να τα βράσετε καλά. Γιατί άμα δεν τα βράσετε, η κουβέρτα θα σηκωθεί το βράδυ. Έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι, το σέλινο, αυτό είναι το κινέζικο το λάχανο, το σέσκουλο που λέμε. Ειδικά για τα οστά, όπως τα μακριά οστά που βλέπετε. Το 23% είναι νάτριο. Και τα οστά σας το έχουν και το χρειάζεστε το νάτριο για να μπορέσει να απορροφήσει το ασβέστιο που υπάρχει εκεί πέρα. Αλλιώς έχετε οστεομαλακία, οστεοπενία, οστεομαλακία, οστεοβλακία, Το αβοκάντο, οι μελιτζάνες και τα χλάδια, ειδικά στη μήτρα και στον τράχυλο που μοιάζουν ακριβώς όπως τα γυναικεία όργανα. Και αποδεικνύει ότι μια γυναίκα αν τρώει ένα αβοκάντο την εβδομάδα ισορροπεί πολύ το ορμονολογικό της, είτε με την έμεινο ρίση, είτε με ένα σωρό προβλήματα που έχουν για την εγκυμοσύνη, στον τράχυλο της μήτρας, στον καρκίνο. Μαντέψτε πόσο χρόνο χρειάζονται για να γίνουν. Δέστε, ένα αβοκάντο χρειάζεται ακριβώς 9 μήνες για να ανθίσει σε όριμο καρπό. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Ξέρετε ποιος είναι ο ρόλος του αληθινού επιστήμονα? Ένας είναι. Όχι να μαζεύει διδακτορικά και να το παίζει δοξάστε με. Για να δείχνει το σχέδιο του σχεδιαστή. Αυτός είναι ο ρόλος του επιστήμονα. Επιστήμονας που δεν το κάνει αυτό, έχει αναιρέσει την επιστήμη του και είναι μηδαμινός. Γιατί μπορεί να έχει όλη τη γνώση, αλλά ακυρώνει την πράξη γιατί δεν έχει σοφία. 14.000 θρεπτικά φωτολιτικά χημικά συστατικά σε μια από αυτές τις τροφές υπάρχουν. Ένα μήλο, σας το είχα πει και την άλλη φορά, που λένε το γιατρό τον κάνει πέρα, έχει 9.000 φυτοχημικές ουσίες. Ένα μήλο. Άρα που θα φάμε μήλο? Άρα πιάζει κανένα γκανταΐφι τώρα εδώ πέρα. Μήλο θα φάμε. Σίκα. Κρέμονται σε ζεύγη καθώς μεγαλώνουν. Μην το γελάτε, γιατί η έρευνα δείχνει ότι αυξάνει και την κινητικότητα και την δυναμικότητα του ανδρικού σπέρματος. Γι' αυτό σας είχα πει την άλλη φορά ότι οι φυτοφάγοι έχουν μεγαλύτερη, άμα δείτε το σπέρμα έχει μια κεφαλή και την ουρά πίσω, ναι. Και είναι πάνω από μερικά εκατομμύρια, περίπου 20 εκατομμύρια σε κάθε εξπερμάτιση ο άντρας. Άμα δείτε στο μικροσκόπιο τα έχετε δει πώς πάνε. Τρέχουνε. Τα σπερματοζωάρια από αυτούς που τρώνε κρέατα και καπνίζουν και είναι τέτοια, πηγαίνουνε. Ενώ τα δικά μας πάνε. Γι' αυτό που λένε σίκατρος θα γίνει σικιά, άστι να λέει. Σημασία έχει ποιος υπογράφει το πτυχίο. Λέω στους άντρες που μου το παίζουν και λίγο εγώ ρε, το πτυχίο στο κρεβάτι το υπογράφει η γυναίκα. Το τι λες εσύ, άμα η γυναίκα δεν υπογράψει θα έρθει ο Βαγγέλης. Πού είναι ο Βαγγέλης? Βαγγέλη Γοράριου. Λείπει. Λοιπόν, οι γλυκοπατάτες όπως το πάγκρεας εξισορροπούν το γλυκαιμικό δίχτυ. Έτσι και φάτε, κάνει εδώ η Μαρία μου, τούρτα από γλυκοπατάτα, θα γλύφετε τις μασχάλες σας, κάνετε γκανταΐφι. Δεν παίζει. Τη συνταγή, πάτε στη Μαρία, εγώ θα σας τη συνταγή. Οι ελιές στη λειτουργία των οθικών, αρκεί να μην το παρακάνουμε. Είπα στην Ελασσόνα, στην άλλη την ψυχή εκεί πέρα για τις ελιές, μου λέει πόσες να φάω. Και της λέω για πλάκα 147. Έρχεται την άλλη μέρα μου λέει μόνο 74 έφαγα. Πορτοκάλια, grapefruit, ασπεροειδοειδή, τους μαστικούς αδένες, ειδικά στο μαστό για τις γυναίκες. Βοηθούν πάρα πολύ. Ωραία. Κρεμμύδια με το σκόρδο μοιάζουν ακριβώς με τα κύτταρα και η έρευνα δείξει ότι βοηθούν στο καθάρισμα των άχρηστων τοξικών ουσιών από το σώμα. Τα δάκρυα που παράγουν ξεπλένουν τις επιθυλιακές στρώσεις μέσα στα μάτια. Και μια βιολογική αιτία που κλαίμε είναι αν δεν κλαίγατε θα παθείτε ξηροφθαλμία και αυτό μπορεί να καταστρέψει μέχρι να χάσετε την όρασή σας. Υπάρχει σχέδιο. Ο συνεργάτης στον καρντάσι του κρεμμυδιού είναι το σκόρδο. Όλες οι άγουσες, ελεύθερη ρίση οξυγόνου. Δεν παίζει το σκόρδο. Γυναίκες, φτιάξτε σκόρδο στους άντρες σας, γιατί κανονίστε. Υποφέρουμε εμείς. Εμένα να σας πω τώρα το παράπονό μου.
Μαρία, κουνάει το κεφάλι, τι να κάνει και αυτή και θα το πω, Μαρία. Εμένα δεν με αφήνει να φάω σκόρδο. Αυτό είναι το μόνο πρόβλημα που έχω. Μου λέει, πιστεύω να πάω μιλήσω τόσο κόσμο να βρωμά σκόρδο. Θα πούνε να το βρωμιάρει το χωριάτι και δεν με αφήνει. Όταν όμως δεν έχω μιλήσει και όταν έρχεται η έμενος ρίση της Μαρίας και μετά μου λέει τώρα στον καναπέ. Η εβδομάδα το έχει των παθών της ελευθερίας. Εσείς γελάτε. Δίνετε σκόρδο στον άντρα σας εσείς. Σκόρδο εσείς τρώτε. Έτσι, μπράβο. Μια και μια γυναίκα, σωστή. Ζωικές τροφές μακριά. Η δίαιτα χαμηλή σε λιπαρά. Βλέπετε εδώ δικάκια καρκίνο του δέρματος το μειώνει με μεγάλο ποσοστό. Καρκίνος και συχνότητα για τον καρκίνο του μαστού, ανάλογα το πόσο καλή κοινωνικο-οικονομική κατάσταση υπάρχει ή όχι. Δεν θα μιλήσω, το είχα δείξει την άλλη φορά, για το πώς μεγαλώνουν και ζουν τα ζώα. Το Earthlings είναι ένα βίντεο που μπορείτε να το δείτε στο YouTube, στο Google Video. Δέστε το και θα δείτε τα ζώα υποφέρουν. Δεν θα μείνω καθόλου σε αυτό το θέμα. Έτσι, ούτε την κακοποίηση που περνάνε, ούτε την τυραννία, όλα τα ζώα. Και ειδικά όταν κάποιοι τα εκπαιδεύουν για να κάνουν αγώνες για να βγάζουν λεφτά, δεν δείχνουν αγάπη. Μιλάμε για γονιδιακό ντοπάρισμα, τα ντόπινγκ της 4ης γενιάς που δεν ανιχνεύονται από τα ντόπινγκ control που κάνουν σήμερα. Και αυτό είναι ένα μοσχάρι Σβατζενέγκερ. Λοιπόν, το είχα δείξει και την άλλη φορά, γιατί όταν αυξάνει η μυϊκή μάζα, η μυϊκή μάζα είναι πιο βαριά από το λίπος, οπότε όταν είναι πιο βαρύ το μοσχάρι αυξάνει τι? Όταν το σφάζει, το κέρδος. Αλλά όταν μιλάω πολλές για φυτοφαγία, μου λένε οι άνθρωποι, η σόγια είναι μεταλλαγμένη, τα αγκούρια είναι μεταλλαγμένα και αυτά. Να, είναι μεταλλαγμένο μοσχάρι. Δεν θα μιλήσω για μεταλλαγμένο γενετικά τροποποιημένο γάλα και γαλακτοκομικά. Έχει επιτραπεί από μια φτωχή εταιρεία που λέγεται Monsanto, που ελέγχει τα πάντα, το Posilac, που είναι ένα εμβόλιο το οποίο επίσημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάνουν τις αγελάδες για να αυξήσουν κατά 200% την παραγωγή γάλακτος, αλλά το Posilac περιέχει γενετικά τροποποιημένους ιούς και δημιουργεί γενετικά τροποποιημένο γάλα. Το τι θα γίνει σε εσάς τα παιδιά σας θα το δείτε μετά από μια γενιά, αλλά θα είναι αργά τότε. Καταλάβατε, όταν ο Ιπποκράτης είχε πει το φάρμακό σου είναι το φαγητό σου και το φαγητό στο φάρμακό σου, και εδώ είναι ακριβώς αυτό που σας λέω, 7.000 μονογραφικό επιστημονικό υλικό, 200 επιστήμονες διδάκτορες της Monsanto το παρουσίασαν στη Γενέβη, στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας για να εγκριθεί το Posilac, εγκρίθηκε. Αλλά ανακάλυψη σημαίνει, φίλοι μου, να δει κάποιος και να καταλάβει αυτό που όλοι βλέπουν, απλώς το κατανοούν. Οπότε κάποιος βλάκας ζει ανάμεσά σας και κινείται, έκατσε και διάβασε τις 7.000 σελίδες για να δει ότι στη σελίδα 114 και σελίδα 116 ενώ περιγράφουν τη γενετική ροή, την βάση αμινοξέων στις δύο αυξητικές ορμόνες, τη μία και την άλλη αυτή είναι αυτή που έχει φτιάξει η εταιρεία. Εδώ ένα αμινοξύ είναι σε λάθος θέση, έτσι όπως το έχουν φτιάξει τεχνικά σε σχέση με το φυσικό αμινοξύ στην ανθρώπινη σωματοτροπίνη. Τι σημαίνει αυτό? Ένα αμινοξύ τι είναι? Ξέρετε τι είναι η μεσογειακή ανεμία? Η διαφορά ενός ανθρώπου με κανονική υγεία με μεσογειακή ανεμία είναι ένα αμινοξύ. Ένα αμινοξύ. Σας κάνει από το θάνατο στη ζωή. Σωστά? Ένα αμινοξύ είναι λάθος στο υλικό που έχει φτιάξει το εμβόλιο, το οποίο δίνουν στις αγελάδες για να παράγουν περισσότερο γάλα. Το τι αποτέλεσμα θα φέρει, ίσως δεν το δούμε ποτέ. Αλλά θα δείτε ότι οι ασθένειες αυξάνουν παραπάνω και παραπάνω. Ωραία. Θα το είχα δείξει για την άλλη φορά. Αυτή είναι μια φυσιολογική αγελάδα. Συνήθως 3-3,5 λίτρα γάλα παράγει. Αυτή είναι περίπου στα 50 λίτρα γάλα με την προσαρμοσμένη σωματοτροπίνη. Και αυτή είναι 122 λίτρα γάλα την ημέρα. Δεν είναι φυσιολογικό αυτό το πράγμα. Οπότε δεν θέλω να ξανακούσω για γενετικά μετροποποιημένες και μεταλλαγμένες έτσι αγκουριές και πιπεριές και δεν ξέρω εγώ τι. Μίλησα για τη βιομεγένθηση την άλλη φορά, δεν θα μείνω εδώ. Είναι το φαινόμενο που όσο πιο πολύπλοκη είναι η τροφική αλυσίδα, αυξάνει αυτό. Οπότε το χειρότερο αγκουράκι είναι καλύτερο από την καλύτερη ποιότητα κρέατος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και είχα μιλήσει για πολύ διάσημους φυτοφάγους, έτσι από τον Καρλ Λούις, το γιο του ανέμου, έτσι Πολ Μακκάρτνεϊ, Αλίσια Σίλβερστον, Τόμας Έντισον, Τόμ Πέτι. Ωραία, Φράσις Μουρλέιπ, άλλες μόλις το Λέο Τολστόι, ο Άλμπερτ Άινστάιν. Πάρα πολλοί άνθρωποι από την αρχαιότητα μέχρι τώρα, δεν είναι τυχαίο ότι ήταν φυτοφάγοι, ξέραν πολύ καλά. Έτσι, ο Νταλάι Λάμα, το Ζεύγος Μακκάρτνεϊ, και αυτός ακόμα ήταν φυτοφάγος. Μην γελάτε, ήταν φυτοφάγος. Ήτανε, και θα σας πω και κάτι για τον Φύρα. Ότι ένα από τα πράγματα που του έδινε, γιατί προσέξτε, 1 και 10 με τα χέρια σαν έτσι, αλλά όταν μίλαγε καθόντουσαν όλοι προσοχή. Ήταν ότι είχε πολύ καθαρή διάβγεια εδώ για να επιτελέσει αυτό που επιτελούσε. Έστω και για το κακό. Εγώ δεν λέω ότι άμα γίνεις φυτοφάγος θα γίνεις τέτοιος, έτσι. Αλλά δεν είναι τυχαίο ότι αυτοί που είναι πολύ ψηλά ξέρουν τι διαλέγουν. Όμορφοι άνθρωποι, όπως σας έχω πει, έτσι. Η Άννη Κολ Σμιθ πέθανε πρόσφατα, είχε κάνει και αγώνα ενάντια για τα ζώα και όλα αυτά.
Δεν είχε τίποτα άσχημα αυτή η γυναίκα. Και άμα έμπαινε τώρα εδώ μέσα και έλεγε Κώστα, love you. Να μετά εσείς. Αλκοόλ μακριά, είχα μιλήσει και την άλλη φορά, είναι φυστική εξαρτιογόνος ουσία. Πρώτη το αλκοόλ, τα ναρκωτικά, νικοτίνη, καφεΐνη, το φαγητό, ο τζόγος, τα ψώνια που υπάρχουν πολλά ψώνια, δεν είναι μόνο τα ψώνια αυτά, το σεξ, το ίντερνετ. Αυτή τη στιγμή έχουμε στο Αγλαία Κυριακού πάνω από 20 παιδιά τα οποία τους κάνουν αποτοξίνωση από το εθισμό στον ίντερνετ. Προσέξτε τα παιδιά σας σε κάποια άλλη ομιλία, να σας δείξω τι λένε οι νευροεπιστήμονες, γι' αυτό προσέξτε, γιατί μην νομίζετε ότι ελέγχετε που είναι στο δωμάτιό τους όταν καβώνονται στον υπολογιστή μπροστά. Νερό, αυξήστε την ποσότητα νερού, είναι το κβαντικό ελιξίριο. Υπάρχει ολόκληρη κβαντομηχανική και κβαντοελεκτροδυναμική επάνω στο νερό, αυτό είναι περιοδικό New Scientist. Δεν θα μείνω σε όλα αυτά. Το πώς συντηρούμε τα τροφή, το αλάτι έχει πολύ μεγάλη σημασία ακόμα και για τον καρκίνο. Έτσι. Μίλησα χθες, γι' αυτό δεν θα μείνω εδώ πέρα, το πόσο έχει, ας πούμε, για να καταλάβετε τι αλάτι και πού υπάρχει κρυμμένο αλάτι. Βλέπετε εδώ στα διάφορα chips πατάτες, τα cornflakes. Έτσι. Μια μερίδα τηγανιτές πατάτες έχει 123 μικρογραμμάρια από αλάτι, εκτός αν το αλατίσετε πάει παραπάνω. Από μόνο το έχει το αλάτι που πρέπει. Βλέπετε 220 μικρογραμμάρια αλατιού έχει μια τέτοια παγωτού που παίρνετε. Αλάτι μιλάω πάωτε. Αφήστε τη ζάχαρη και όλα τα άλλα. Μόνο από αλάτι. Και ξέρουμε ότι είναι αρκετά καταστρεπτικό. Αναφέρθηκα χθες, δεν θα μείνω σε αυτά. Τα συμπληρώματα φυσικά αυτή τη στιγμή κάνουν θράψη, πουλιούνται, γιατί τα συμπληρώματα είναι κάτι πολύ πονηρό. Όπως και τα φάρμακα. Ζήσει όπως θες, χτύπα το συμπλήρωμα και είσαι μια χαρά. Όχι. Άμα δεν μπείτε σε ενεργή διαδικασία να κάνετε πράγματα, όχι. Και εδώ βλέπετε τις αλληλεπιδράσεις μεταξύ της βιταμίνες και τα άλατα. Είναι τόσο πολύπλοκες. Αλληλεπιδράσεις στις βιταμίνες μεταξύ τους και αλληλεπιδράσεις ανάμεσα στα ουσιώδη άλατα και στα αιχνοστοιχεία. Το τεστ σημαίνει είναι πολύπλοκο το σχέδιο, γι' αυτό πάρτε την τροφή έτσι όπως είναι από τη φύση και τελειώνουμε. Ο θυλασμός έχει πολύ μεγάλη σημασία για την πρόληψη του καρκίνου και ειδικά του παιδικού καρκίνου. Όταν σας μίλησα για το θυλασμό, όσοι ήταν εδώ σας εξήγησα ότι ανακαλύψαμε πρόσφατα μια ομάδα του ανοσοποιητικού σας συστήματος που λέγεται Hamlet, Human Antibodies Made Lethal to Tumor Cells, που είναι συγκεκριμένα κύτταρα στο νοσοποιητικό σας σύστημα που όταν θυλάζει η μητέρα το παιδί πάνε στο παιδάκι και το προστατεύουν από την καρκινογένεση. Γι' αυτό και τα παιδάκια συνήθως που αποκτούν καρκίνο είναι τα παιδάκια που δεν έχουν θυλάσει κατά την πρώτη ηλικία. Τα στήθη σας τα έδωσε γυναίκες ο καλός ο Θεός και η μητέρα φύση για να βυζένουν τα μωρά. Εντάξει, τα μικρά πίνουν και γάλα, τα μεγάλα να ευχαριστούνται μόνο, χωρίς γάλα. Εντάξει, μην τα κρύβετε από εμάς. Θέλουμε να μας τα δίνετε, μας αρέσουν. Ειδικά όταν βάζεις το κεφάλι μας. Λοιπόν, η πρόληψη, χθες μίλησα για την καρδιά και τελειώσαμε. Δέστε, ο Αμερικάνικος Αντικαρκινικός Οροσύνδεσμος τι λέει. Για να προλάβει τον καρκίνο, όχι κάπνισμα, μακριά από την παχυσαρκία, περισσότερες φυτικές ίνες, φρούτα, λαχανικά, ασκήστε τακτικά. Αμερικάνικος σύνδεσμος για τις καρδιοπάθειες, δηλαδή οι καρδιολόγοι με τους ογκολόγους τι λένε, δέστε τι λένε. Κάπνισμα, παχυσαρκία, ίνες, φρούτα, λαχανικά. Με άλλα λόγια είναι οι ίδιοι. Και σπούδασε ο καθένας 5 χρόνια παραπάνω. Για να πούν τα ίδια πράγματα, για να προλάβει τον καρκίνο. Γι' αυτό και στο πρόγραμμα New Start, όπως το βλέπετε, ένα ακρόνιμο στην ιατρική μαθαίνουμε. Στα αρχικά σημαίνει κάτι. Το ένα είναι για τη διατροφή, άσκηση, νερό, ηλιακό φως, εγκράτεια, αέρας, ανάπαυση και εμπιστοσύνη στις σχέσεις και ειδικά στη σχέση με το σχεδιαστή. Θα σας πω μόνο κάτι. Στις ΗΠΑ πεθαίνουν 200.000 καρκινοπαθείς κάθε χρόνο από έλλειψη βιταμίνης D. Γιατί αφού κάνουν χημειοθεραπεία, τους λένε οι γιατροί μη βγείτε στον ήλιο. Δεν πεθαίνουν από τον καρκίνο, πεθαίνουν από έλλειψη βιταμίνης D. 200.000 καρκινοπαθείς κάθε χρόνο. 70.000 πεθαίνουν στο Ηνωμένο Βασίλειο από αυτήν την ίδια αιτία. Γιατί δεν παίρνουν αρκετή βιταμίνη Δ. Ο ήλιος είναι ευεργετικός και ό,τι μας έχει δοθεί στη φύση, έτσι έχει το λόγο του. Γι' αυτό, όπως είχα πει την άλλη φορά, η κατάσταση της υγείας σας εξαρτάται από τις συνήθειες που έχετε, από τον πολιτισμό που σας διέπει, από τις επιλογές και τις αξίες που είπα χθες και από το νόημα και τη σημασία στη ζωή. Εάν, και με αυτό ολοκλήρωσα, το P53 ενεργοποιηθεί που σας μίλησα τον κουκατασταλτικό γονίδιο, δεν υπάρχει λόγος να φοβάστε από σήμερα και πλέον για κανέναν καρκίνο. Δεν υπάρχει λόγος να έχετε κανέναν ενδιασμό ότι η υγεία σας θα γίνει από το καλό στο καλύτερο. Το μόνο που χρειάζεται είναι εσείς να ξέρετε όχι μόνο πώς να ζήσετε, αλλά γιατί να ζήσετε. Γιατί ο άνθρωπος που έχει ένα γιατί για να ζήσει μπορεί να υπομείνει οτιδήποτε πώς.
Πριν από χρόνια, στην Κύπρο, ήρθε μια νεαρή κοπέλα κοντά μου μετά από μια ομιλία, η Κωνσταντίνα, η οποία στα 16 της είχαν κάνει καρκίνο στο νεφρό, 3,5 κιλά όγκο, την αφαίρεσαν, νεφρεκτομή, και από τότε την παρακολουθούσαν οι γιατροί. Όταν τη μέρα που ήρθε στην ομιλία μου στο Πανεπιστήμιο στο Αμφιθέατρο, είχα ανοιχτή ομιλία καλή ώρα όπως μαζί σας, την έφερε μια φίλη της, γιατί με είχε δει στην τηλεόραση. Κάθισε εκεί μπροστά, τελείωσε η ομιλία, λέει: «Κύριε Μουρούτη, μπορώ να σας μιλήσω?» Λέω: «Παρακαλώ». Μου λέει: «Το και το. Πριν από 2 μήνες μου κάναν διάγνωση ότι ο καρκίνος έχει προχωρήσει. Μου συνιστούν να προχωρήσω χημειοθεραπεία, ακτινοβολία και περαιτέρω χειρουργείο. Εσείς τι λέτε να κάνω?» Λέω: «Εγώ δεν μπορώ να σου πω τι θα κάνεις, όπως το λέω και εσάς. Δεν μπορώ να σας πω μην κάνετε το χειρουργείο, μην κάνετε την ακτινοβολία, αν πρώτα δεν δω τον άνθρωπο και το χαρακτήρα και τις αρχές που θέλει να έχει». Για να μην σας τα πολυλογώ, αυτό που συνέβηκε ήταν ότι η Κωνσταντίνα ήρθε στο πρόγραμμα που είχα κάνει στο Τρόδος, πάνω στο βουνό στην Κύπρο, και εκεί, όπως τώρα καλή ώρα τα προγράμματα που κάνω εδώ, προσπαθούμε, αυτό είναι απλώς η αρχή, να εξηγήσουμε και να δείξουμε στους ανθρώπους τη δυναμική με την οποία έχουν έρθει στη ζωή. Η Κωνσταντίνα αγκάλιασε τόσο πολύ αυτή την όμορφη αλήθεια, γιατί έχει σημασία να αποδεχτείτε την αλήθεια. Ξέρετε, πολλοί έρχεστε στις ομιλίες, χειροκροτάτε, λέτε τι ωραία που το είπε, βγαίνετε έξω και είστε οι ίδιοι άνθρωποι. Ο σκοπός μου δεν είναι να μείνετε οι ίδιοι άνθρωποι. Ούτε ο σκοπός μου είναι απλώς να δείξετε στους άλλους τι πρέπει να κάνουν και δεν πρέπει να κάνουν. Ωραία, ο σκοπός είναι να αλλάξετε εσείς για να αλλάξει η κοινωνία. Και η Κωνσταντίνα, γιατί όταν πεθαίνεις από καρκίνο, όταν είπε θα έρθει στο πρόγραμμα θα κάνω χημειοθεραπεία, ο πατέρας της αλτάρισε. Τη μέρα που την έφερε στο πρόγραμμα επάνω, ο πατέρας της με κοίταγε και ήθελε να μου κόψει το λαρύγγι. Αυτός ο Καλαμαράς, λέει, που λαλεί πελάρες, το παιδί μου θα το πάρει στο λαιμό του. Του είπα: «Σας παρακαλώ, μείνετε τουλάχιστον αυτή τη μέρα», γιατί εκείνη τη μέρα 3 ομιλίες είχα, μόνο μια μέρα, μόνο για τον καρκίνο. Ακούστε με, σας παρακαλώ, και μετά βγάλτε τη γνώμη σας. Μετά από το διάβα όλες τις ημέρες, λοιπόν, και ακούγοντας τις 3 ομιλίες τουλάχιστον για τον καρκίνο που είχα εκείνη την ημέρα στο πρόγραμμα, ο πατέρας της Κωνσταντίνας μου είπε: «Εμπιστεύομαι το παιδί μου σε καλά χέρια. Ξέρω ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα». Η Κωνσταντίνα, όταν το πρωί βγαίναμε για να κάνουμε τη γυμναστική, ήταν, που σας είχα πει μια φορά, γεμάτη χαρά. Ένα κορίτσι που γελούσε. Όταν την ώρα που μιλούσα, κρατούσε σημειώσεις. Τα ρουφούσε όλα. Γιατί όταν η ζωή σας κρέμεται και μετράτε ανάποδα το χρόνο, ζυγίζετε πολύ καλά τι θα βγει από εδώ. Ναι. Δεν έχετε καιρό να πάτε στα κλαμπ, να παίξετε στο ίντερνετ, να πληρώσετε την επιταγή. Όταν ειδικά η ζωή σας ή η ζωή του παιδιού σας διακυβεύεται, κατευθείαν οι προτεραιότητες τι κάνουνε? Ξέρετε τι κάνετε πολλοί από εσάς? Ακούτε, φεύγετε και μετά από κάνα 2-3 χρόνια παίρνετε τηλέφωνο: «Έχω καρκίνο, έχω εκείνο, σώσε με τώρα, δεν είμαι ο Θεός». Και όταν λέω ελάτε στο πρόγραμμα, δεν έχω χρόνο, δεν έχω τέτοιο, δεν μπορώ τώρα, χρωστάω. Να σας ρωτήσω κάτι, αν σας κάνει διάγνωση ο γιατρός, σας πει: «Μπαίνετε στο χειρουργείο αύριο ή πεθαίνετε μεθαύριο», θα βρείτε και τα λεφτά και το χρόνο και τη διάθεση να το κάνετε? Γιατί δεν το κάνετε σήμερα, λοιπόν? Γιατί αναβάλλετε? Η ανασταλτικότητα και η αναβλητικότητα είναι η κατάρα της ανθρώπινης φυλής και πεθαίνουμε για αυτό το λόγο, φίλοι μου. Κωνσταντίνα, λοιπόν, έγραφε, κρατούσε σημειώσεις, ήταν από κοντά, ήταν εγώ, μπορεί να σας πει η σύζυγός μου πόσο αγκάλιασε αυτό το κορίτσι. Άρχισε το χρώμα της να γίνεται καλά, γιατί είχε κάνει και στο σηκώτη μετάσταση ο καρκίνος. Είχε ήδη ύκτερο. Την τελευταία μέρα, ο φίλος ο Χρήστος είναι, ξέρει, έχει έρθει στο πρόγραμμα το προηγούμενο τον Αυγούστο, μπορεί να σας πει. Έχουμε συνήθεια την πρώτη μέρα να ρωτάμε τον κόσμο γιατί έρχεστε εδώ. Και συνήθως οι περισσότεροι δεν βγάζουν το πρόβλημά τους από να έχω καρκίνο. Και είναι λογικό, γιατί δεν γνωρίζονται. Στο τέλος της εβδομάδας ζητάμε πάλι από τους ανθρώπους να μας πείτε τι αποκομίσατε μετά τη εβδομάδα. Είναι τελείως διαφορετικοί άνθρωποι. Ναι, κύριε Τσαγκερίδη. Την τελευταία μέρα σηκώθηκε η Κωνσταντίνα χαμογελαστή και λέει: «Φίλε μου, εγώ ήρθα εδώ γιατί έχω μεταστατικό καρκίνο, μου αφαιρέσαν τον νεφρό στα 16. Ξέρετε τι σημαίνει να είσαι 16 χρονών παιδί και να ζεις ήδη με τη δαμόκλειο σπάθη του θανάτου από πάνω σου? Να μην προλάβεις να χαρείς τον έρωτα». Ή μου είπε: «Έχω μια σχέση με ένα αγόρι στα 21 της και θέλει να χωρίσουμε όταν έμαθε ότι έχω κάνει μετάσταση στον καρκίνο». Δεν έχει χαρεί ούτε καν τον έρωτα, ούτε τη ζωή. Είναι αυτό που λες: γιατί ρε φίλε να γίνει, γιατί να το πάθω εγώ? Ξέρετε, ένας λόγος που είχε πάθει η Κωνσταντίνα ποιο ήτανε?
Όταν της εξήγησα, σας είπα χθες για την τομογραφία ποζιτρονίων, έτσι, που δίνουν ζάχαρη, η Κωνσταντίνα τρεφόταν μόνο με σοκολάτα και γλυκά. Σηκώνα το πρωί και ήταν σοκολάτα, γλυκά. Γλυκά, σοκολάτα. Καθόλου νερό. Τίποτα από όλα αυτά. 0 φρούτα, 0 τέτοια. Την πάτησε, για τους νεφρούς μιλάω, που είπα στον καρκίνο. Αυτή είναι η βιοχημική αιτία. Σηκώθηκε λοιπόν εκείνη την τελευταία μέρα και μπροστά σε 40 άτομα είπε: Είμαι 21 στα 22 και οι γιατροί στο ογκολογικό της Τράπεζας Κύπρου μου δώσανε λιγότερο από 5 μήνες ζωής. Δεν ξέρω πόσο θα ζήσω, αλλά ξέρω ότι αυτό το υπόλοιπο της ζωής μου θέλω να το ζήσω ευτυχισμένη και είμαι σήμερα ευτυχισμένη. Και μου είπε: Κύριε Μουρούτη, θέλω να έρχομαι στα προγράμματά σας και αν έρχονται καρκινοπαθείς, απλώς να τους δείχνω με τη ζωή μου ότι ξέρεις, γιατί όταν είσαι 60 χρονών και 65 και είσαι καρκινοπαθής και δεις ένα παιδί 21 χρονών να έχει χειρότερη μορφή καρκίνου και να είναι χαρούμενο και να λέει: Ξέρεις, μπορεί να υποφέρω από τον καρκίνο, αλλά κοίτα με, παίρνεις τι παίρνεις επάνω σου? Παίρνεις δύναμη και θάρρος. Ναι ή όχι? Γιατί όταν έδειξα στην Κωνσταντίνα και το δείχνω στους ασθενείς μου και δεν μπορούν να το πιστέψουν, από μια άλλη περίπτωση που είχε γίνει, που δεν έχω το χρόνο να σε εξηγήσω. Δέστε το. Είχα κάποιον ακτινοδιαγνώστη, θα το έδειχνε εδώ. Μεταστατικός καρκίνος από ασθενή μας σε Newstart. Εδώ, στη δεξιά μεριά στον Ιππεζοκότα, δέστε τον όγκο, τον βλέπετε πόσο μεγάλος είναι? Λιγότερο από ένα χρόνο αργότερα έχει φύγει. Περιτονιακή κοιλότητα, δέστε τον όγκο. Έχει φύγει. Μεσεντέριος περιοχή. Έχει φύγει. Δημοσιεύτηκε στη βιολογία του καρκίνου του καθηγητή Βάινμπεργκ το 2007. Πώς? Όταν το P53 ενεργοποιήθηκε. Έχουμε αναστροφή ολόκληρη του καρκίνου. Ξέρετε, είναι ένα πράγμα να σας πω ότι μπορεί να γίνει καλό ο καρκίνος και είναι άλλο να το δείτε. Ναι ή όχι? Γιατί δεν είναι μονόδρομος, έχεις καρκίνο, πεθαίνεις. Είναι διπλής όψεως το νόμισμα. Και έχει μεγάλη σημασία όχι να δώσεις ψεύτικη ελπίδα και θετικό τρόπο σκέψης, να δείξεις την αλήθεια. Την αλήθεια. Για να την πιστέψει την αλήθεια ο άλλος και να τη ζήσει. Και η Κωνσταντίνα έφυγε. Σχεδόν ποτέ με τους ανθρώπους που παίρνουν στα προγράμματα δεν έχουμε καμιά επικοινωνία μετά. Δηλαδή, είμαι αυτός να τους πάρω τα τηλέφωνα, να τους πω: Ελάτε από εδώ. Δεν θέλω. Απλώς, αν αυτή επικοινωνία μαζί μου, καλώς. Περνάνε μερικοί μήνες και έχω στην Πάφο ένα πρόγραμμα σε ένα πανάκριβο ξενοδοχείο. Και η Κωνσταντίνα έχει προθυμοποιηθεί να βοηθήσει. Έρχεται στο ξενοδοχείο που ήμασταν με τη Μαρία και 2 συνεργάτες μας και μου λέει: Κύριε Μουρούτη, νιώθω ήδη καλά. Αύριο το πρωί πάω στο ογκολογικό της Τράπεζας Κύπρου για να κάνω check-up, μαγνητική τομογραφία να με δούνε. Είχαν περάσει κάποιοι μήνες. Δεν ξέρω τι θα μου βρουν, αλλά ό,τι και να μου βρουν, εγώ νιώθω ωραία. Είμαι εντάξει. Ζω καλά και απολαμβάνω τη ζωή. Λέω: Πήγαινε Κωνσταντίνα, μη φοβάσαι. Τελειώνει το σεμινάριο, δεν τη βλέπω την Κωνσταντίνα. Μια εβδομάδα αργότερα είμαι σε ένα σχολείο και κάνω στους γονείς, στο Σύλλογο Γονέων ομιλία, σε ένα αμφιθέατρο, έχει καμιά 500 άτομα. Και είμαι καλή ώρα όπως είμαι εδώ επάνω σας, εδώ στο μέρος αυτό, και αριστερά μου βλέπω να μπαίνει η Κωνσταντίνα. Και στέκεται εκεί όρθια στη γωνία. Και έτσι όπως είμαι, σταματάω την ομιλία και λέω. Και ξέρετε, με κοιτάει και αρχίζει και κλαίει, αλλά κλαίει και γελάει. Γιατί μπορείτε να κλάψετε για 2 λόγους. Είτε από μεγάλη λύπη ή από απίστευτη χαρά. Και λέω, σταματά την ομιλία. Τους άφησα σύξυλους. Κωνσταντίνα, κύριε Μουρούτη, τομογραφία, είναι καθαρή. Είμαι καθαρή, δεν μπορώ να ζήσω, να ζήσω. Μπράβο ρε κορίτσι, πήγαινε. Φεύγει. 1 χρόνο αργότερα, 1,5, μαθαίνω από μια φοιτήτριά μου ότι η Κωνσταντίνα είναι στο ογκολογικό και έχει καρκίνο πάλι. Και με τρώει το τύχη και λέω, γιατί, αποκλείεται, κάτι έγινε. Παίρνω το τηλέφωνο της, την βρίσκω στη Λίντρα, εκεί αν έχετε πάει στη Λευκοσία. Κορίτσι, τι έγινε, κύριε Μουρούτη, βάζει το κεφάλι κάτω, αρχίζει και λέει. Καλά, πώς, λέω, αποκλείεται, αφού είναι καλά, κάτι έγινε. Μου λέει, μετά τη διάγνωση που μου κάνανε οι ογκολόγοι στο νοσοκομείο, ο υπεύθυνος ογκολόγος, και την ώρα που μου το έλεγε ήταν έτσι. Ο υπεύθυνος ογκολόγος, κλείστε το σας παρακαλώ, ή απαντήστε το. Κοίταξε τις πλάκες, τις κοίταξε
Το βλέπει, με ξαναβάζει δεύτερη φορά στον τομογράφο, ξαναβγαίνουν το ίδιο και γυρνάει και μου λέει αποκλείεται να έχεις γίνει καλά. Δεν γίνεται μεταστατικός καρκίνος να έχει γίνει καλά, το πρωτόκολλο δεν μας λέει κάτι τέτοιο. Και πιάνουν τους γονείς μου. Και από εκείνη τη μέρα για 7 μήνες κάνουν τέτοιο πόλεμο πάνω στους γονείς. Δεν μπορεί να έχει γίνει καλά. Πρέπει να κάνει χημειοθεραπεία. Πρέπει να μπει για χημειοθεραπεία. Σπούδαζα αρχιτεκτονική. Και ο πατέρας μου μπαίνει στο δίλημμα και λέει: αν θες να σπουδάσεις, ήταν η μεγάλη μου αγάπη. Να φτιάχνω σχέδια, να ζωγραφίζω, να δημιουργώ. Και ο πατέρας μου είπε: άμα θέλεις να σπουδάσεις, αν δεν κάνεις χημειοθεραπεία, κόβονται οι σπουδές. Και πήγα και έκανα 12 συνεδρίες. 1,5 μήνα μετά τις 12 συνεδρίες, ο καρκίνος είναι εκεί. Και ο ογκολόγος λέει: είδες που στο είπαμε. 3 μήνες αργότερα η Κωνσταντίνα πέθανε. Ξέρετε γιατί πέθανε? Γιατί της κλέψανε την ελπίδα και τη γυρίσανε στο θάνατο. Με ρωτάνε πολλοί γιατί κάνω αυτό που κάνω. Δεν είχα σκοπό να σπουδάσω ιατρική. Όταν τελείωσα τη βιολογία και έπιασα μια πολύ περίοπτη θέση σε ένα μεγάλο κέντρο ερευνών της γερμανικής κυβέρνησης, να σπουδάσω άλλα πράγματα. Το 1994 λοιπόν, όταν είχα γυρίσει από τη Γερμανία, από την Ελλάδα στη Γερμανία, τη Βέρεια, που είναι η καταγωγή μου, με παίρνει 2 μήνες αργότερα η μητέρα μου τηλέφωνο και μου λέει: πρέπει να κατέβεις σε Ελλάδα, ο πατέρας σου είναι άρρωστος. Μου ρώτησε: άρρωστος? Πριν 2 μήνες ήταν μια χαρά, ο πατέρας μου ήταν 90, κολοκοτρονέικα από την Αρκαδία, από το μέρη του Κολοκοτρώνη. Δεν είχε κανένα σύμπτωμα, είχε μόνο ένα μερικές φορές. Και η μητέρα μου τον έλεγε: ρε Νικόλα, πήγαινε, κάνε μια εξέταση. Ήρθε εδώ στην Κατερίνη, κάνε μια ακτινογραφία, φάνηκε σκιά στο δεξί πνεύμονα, κάνει αξονική τομογραφία, έχει κάνει μετάσταση από την νεφρίδια, 11 εκατοστά μεταστατικός καρκίνος. Γίνεται η βιοψία, έχει μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα. Είναι από τις πιο δύσκολες μορφές. Συν πλην 6 με 8 μήνες ζωής. Και τότε, φίλοι μου, αρχίσαμε να τρέχουμε όλοι σαν οικογένεια, όπως ίσως έχετε τρέξει όλοι σας, να ψάχνουμε να βρούμε τους προφέσορες, ναι ή όχι. Είναι καθηγητής, έχει τέτοιο, έχει έδρα, είναι εκεί. Μιλάω για 1995 και ξέρετε τι έπεφτε. Έπεφτε αδρά. Τον πήγαμε όπου μπορείτε να φανταστείτε. Και να θυμάστε κάτι, ένας που πάσχει από καρκίνο, από οποιοδήποτε, ειδικά από καρκίνο, έχει πολύ ευαίσθητες χορδές. Δεν μπορείς να το ξεγελάσεις. Και καταλήξαμε σε ένα μεγάλο καθηγητή πανεπιστημίου, προφέσορ, δόκτωρ. Με πολλά πτυχία και περγαμηνές. 1,50 με τα χέρια ανάταση πίσω από το μεγάλο γραφείο του ήταν. Που ήθελε να μας δει και ιδιαιτέρως στο γραφείο του μετά την επίσκεψη, ξέρετε. Να κουμπιστούν τα πολλά χιλιάρικα τότε. Και ο πατέρας μου, 1,90, μου επιτρέπετε, είναι από πίσω έτσι ο ογκολόγος. Σηκώνει, έτσι ακριβώς. Το σηκώνει. Λυπάμαι πολύ κύριε Μουρούτη, 6 μήνες ζωής έχετε. Και είναι πρώτη φορά που βλέπω ένα παλικάρι 51 χρονών να κοιτάει κάποιον κοντοπίθαρο, εδώ και να του λέει: γιατρέ, να ζήσω θέλω. Τι να κάνω? Αν θες επικουρικά, παρηγορητικά, κάνουμε κάποια χημειοθεραπεία, ακτινοβολία, αλλά δεν θα βοηθήσει. Παρηγορητικά να την κάνουμε, αν θες, αλλά... Λέει, πίνω λίγο κρασί να συνεχίσει. Από αυτά που μεταφέρω σε εσάς δεν ήξερε τίποτα ο πατέρας μου. Λίγο κρασί πίνω, να πιω λίγο κρασί. Πιες και το κρασί μέχρι να έρθει η ώρα. Ήταν η πρώτη φορά, δεν ξέρω τι σχέσεις έχετε με τους γονείς σας, που είδα εγώ τον άνθρωπο που αγαπούσα ότι περισσότερο να έχει βάλει το κεφάλι κάτω. Όπως οι Έλληνες τώρα με την κρίση, έτσι το κεφάλι κάτω. Και δεν μπορούσα να πιστέψω ότι ο πατέρας ο δικός μου έχει παραδώσει την ελπίδα. Λίγο καιρό αργότερα, πολύ λίγο χρονικό διάστημα αργότερα, αρχίζει και έχει δύσπνοια. Τον κάνουμε διανοκομιδή στο νοσοκομείο της Βέρειας. Συλλογή υγρού στον Ιππεζοκότα. Η καρδιά έχει αριθμία. Με ρωτήσατε χθες για την αριθμία, τι μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι πολλά, αλλά το χειρότερο είναι όταν είναι η απεσιοδοξία και έχεις χάσει το νόημα στη ζωή σου.
Πέμπτη βράδυ γίνεται διακομιδή. Παρασκευή ξημερώματα προς Σάββατο παθαίνει το πρώτο έμφρακτο. Σαββάτο βράδυ παθαίνει το δεύτερο έμφραγμα και πεθαίνει. Προσέξτε, ο πατέρας ο δικός μου χάθηκε γιατί βρέθηκε στο δρόμο του ένας τύπος που έδωσε όρκο στον Ιπποκράτη και του έκλεψε την ελπίδα για τη ζωή. Εντάξει. Όταν εγώ λοιπόν το 1995 το Φεβρουάριο έλεγα το στερνό αντίο στο δικό μου τον πατέρα και τον έθαβα, πήρα δύο μεγάλες αποφάσεις στη ζωή μου. Η πρώτη, ότι πρέπει να μάθω την αλήθεια. Ό,τι και να μου κοστίσει αυτό, ακόμα και άμα δεν γίνω επιστήμονας, ακόμα και άμα με λένε οι άλλοι τσαρλατάνο, με λένε ερετικό, με λένε οτιδήποτε κομπογιανίτη, εγώ πρέπει να μάθω την αλήθεια, γιατί ο πατέρας ο δικός μου δεν θα γυρίσει πίσω. Και ότι αν ποτέ ο Θεός με αξιώσει να φέρω τον τίτλο του ιατρού, λεφτά από άνθρωπο που υποφέρει δεν θα πάρω γαμώτο. Γι' αυτό το λόγο γίνεται αυτό σήμερα, γι' αυτό το λόγο και η γυναίκα μου και η κόρη μου και εγώ περιτρέχουμε την οικουμένη, γι' αυτό το λόγο όταν οι άνθρωποι μου λένε να σας δώσω λεφτά, λέω δεν θέλω τα λεφτά σας, εσάς θέλω να κάνετε κάτι. Γι' αυτό και σε κάθε άνθρωπο που γίνεται καλά, εμένα ο δικός μου πατέρας ζει. Να έχετε καλό βράδυ.